Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας ή καλημέρα σας, αναλόγως την ώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Προσπαθούμε πάντα να βρούμε στοιχεία, αποδείξεις που στηρίζουν την αλήθεια. Αλλά το θέμα είναι ότι περισσότεροι άνθρωποι δεν ασχολούνται με στοιχεία και με αποδείξεις, ασχολούνται με αυτά που έχουν μάθει να δέχονται, δεν τους κάνει η αλήθεια. Δεν θέλουν να μαθαίνουν από τα λάθη που η αλήθεια έχει δύο ερμηνείες. Η μία είναι αλαθεύω, αλανθάνω, δηλαδή να μην κάνω λάθη, και η άλλη είναι αλήθη, να μην ξεχνάω, δηλαδή να μην λησμονώ. Φίλες και φίλοι, εδώ βλέπετε γράφει όταν καταλαβαίνεις ότι οι συνωμοσιολόγοι πάντα έλεγαν την αλήθεια. Συνωμοσιολόγοι, τι σημαίνει συνωμοσιολόγοι? Συνωμοσία είναι κάτι που είναι συνωμότες, που λέμε όλοι αυτοί που είναι όμοιοι, δηλαδή όμοροι, που λέμε και όλα αυτά είναι συναφείς λέξεις και έννοιες. Δηλαδή όσοι είναι μαζί στην ίδια γραμμή που λέμε, έχουν τον ίδιο σκοπό, τον ίδιο στόχο και συμφωνούν και κάνουν τη λεγόμενη συνωμοσία, δηλαδή είναι όλοι μαζί, έχουν ένα σχέδιο το οποίο εκπονούν μια ατζέντα, η οποία την έχουν βάλει και αποφασίσουν πώς θα τα προωθήσουν τις θέσεις τους και να την κάνουν τη θεωρία πράξη. Και όσοι μιλάνε για τις συνωμοσίες, λόγους δηλαδή, θεωρούνται ειδικά τελευταία χρόνια ότι λένε ότι να είναι. Καμία σχέση, εγώ δεν ασχολούμαι ποτέ με θεωρίες συνωμοσίας, όπως λέω συχνά. Ασχολούμαι με τις συνωμοσίες, μιλάω για τις συνωμοσίες, δεν σημαίνει ότι εγώ έχω εφάνταστα σενάρια στο μυαλό μου και σεβείς πόθους και θέλω αυτά που θέλω να πιστεύω ότι ισχύουν, ότι θέλω να δώσω τους αποδείξεις με κάθε τρόπο ότι ισχύουν. Εσείς, φίλες και φίλοι, που μπορείτε να ψάξετε από μόνοι σας να βρείτε τι ισχύει, αν θέλετε να είστε ελεύθεροι μέσω της γνώσης που οδηγεί στην αλήθεια, όπως μας είπε ο Ιησούς Χριστός, γνώση στην αλήθεια και αλήθεια φερώσει εμάς. Βέβαια, εδώ στο λέω πάντα, δεν είμαι εδώ να σας πω να πιστέψετε στον Ιησού Χριστό. Εγώ πιστεύω, από εκεί και πέρα εσείς κάνετε ό,τι νομίζετε, αλλά ο λόγος που οι άνθρωποι, ειδικά τα τελευταία χρόνια, δεν πιστεύουν στον Ιησού Χριστό είναι γιατί μιλάει για αλήθεια, για αγάπη, για δικαιοσύνη, για ελευθερία, για ανεξαρτησία. Έννοιες οι οποίες δεν τις θέλουμε στη ζωή μας. Θέλουμε ότι αρπάξει ο κόλος μας, να το πω έτσι ξεκάθαρα. Δεν πειράζει, εντάξει, ο καθένας σας κάνει ό,τι νομίζει και όλοι θα κρυφθούμε από τις επιλογές και τις παραλήψεις μας, όπως λέω. Δεν δίνω ποτέ τίποτα περισσότερα από τροφή για σκέψη και το ένοχο για περαιτέρω έρευνα για όποιον θέλει να ψαχτεί, για όποιον θέλει να ψάξει να βρει κάτι. Δεν δίνω ποτέ κατευθυντήριες γραμμές και γι' αυτό δεν υπάρχει κανένας λόγος και κανένας να έρθει σε αντιπαράθεση μαζί μου για αυτά που λέω, πιστεύω, πρεσβεύω. Εσύ, φίλε και φίλοι, παρακολουθείς αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή. Έχεις στο χέρι σου, αν θέλεις, τη δυνατότητα να βρεις την αλήθεια για όλα. Από εκεί και πέρα κάνε την δική σου την προσπάθεια ή μην κάνεις τίποτα και δείξου τα πάντα. Όπως βλέπετε εδώ στον τίτλο, λέει η σκοτεινή ατζέντα των παγκόσμιων νόμων και ο βιομετρικός έλεγχος. Όλα αυτά τα βίντεο που κάνει ειδικά τους τελευταίους μήνες είναι παρεμφερή, έχουν κοινά σημεία, είναι μέσα σε μια σκηνή συνισταμένη, αλλά το θέμα είναι ότι δίνω συνέχεια νέα στοιχεία, νέες αποδείξεις για όποιον θέλει να κάτσει να τα ψάξει. Ο καθένας βέβαια μπορεί να τις βρει. Ο κάθε ένας θα κάνει την διασταύρωση πληροφοριών και από εκεί και πέρα ας κρατήσει και σπετάξει ό,τι θέλει. Εγώ δεν έχει σημασία τι λέω εγώ. Εσείς τι μπορείτε να ερμηνεύσετε. Για να δούμε λοιπόν σιγά σιγά όλα αυτά που να ξεδιπλώσουμε το κουβάρι της ιδιοσιογραφίας, της επικαιρότητας και να δούμε τι συμβαίνει και τι έρχεται γενικότερα, όπως λέω συχνά. Αν θέλετε να δείτε όμως, πριν μπορούμε να δούμε τα άρθρα πάρε και να τα σχολιάσουμε, αν θέλετε να δείτε, έχω ανεβάσει τα τελευταία 3,5 και σχεδόν 4 πια χρόνια στο κανάλι μου στο odys.com. Το έφτιαξα λόγω της λογοκρισίας που υπάρχει στο YouTube ειδικά, αλλά και στο Facebook. Μπορείτε να πατήσετε το πρώτο σύνδεσμο, το πρώτο link που υπάρχει ακριβώς κάτω από αυτό το βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή και να μπείτε να δείτε εκεί, πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο άρθρο για σήμερα. Θα ακούσατε βέβαια τις τελευταίες μέρες για διάφορους νόμους που έχουν βγει, παράλογους, γιατί ζούμε στο θέατρο του παραλόγου, για πράγματα τα οποία δεν θα πρέπει να ασχολείται η κυβέρνηση τοπική στην Ελλάδα, αλλά και σε όλες τις χώρες βγαίνουν τέτοιοι νόμοι. Αλλά το θέμα είναι ότι η παγκόσμια κυβέρνηση, η παγκόσμια ψηφιακή διακυβέρνηση, λόγω μέσω της παγκόσμιας εξουσίας, είναι αυτοί που φέρνουν όλα αυτά, αυτούς τους νέους νόμους, όλες αυτές τις διατάξεις, τις καινοτομίες, μέσω της ψηφιακής εποχής και μέσω των παγκόσμιων κρίσεων, για να οδηγήσουν τον άνθρωπο στο να υποταχθεί πλήρως σε αυτούς που κινούν τα νήματα που λέμε και να υποταχθεί. Βέβαια δεν έχουμε να κάνουμε με σάρκα και αίμα, αλλά με αρχές και ιδέες, όπως λέει ο Ιησούς Χριστός και το λέω εγώ πάντα. Έχουμε να κάνουμε μόνο με αρχές, εξουσίες και ιδέες και εξουσίες.
Φίλες και φίλοι, πόσο ξεκάθαρα είναι τα πράγματα, σε ποια εποχή βρισκόμαστε και τι συμβαίνει, αλλά οι περισσότεροι δεν μπορούν να το δούμε αυτό. Και σας το λέω ειδικά τις τελευταίες εκπομπές, εδώ, τα τελευταία βίντεο που έχω κάνει εδώ στο YouTube, αλλά και στο Odyssey και στο Facebook, τις εκπομπές που κάνω κάθε Τρίτη 9.30 ώρα. Μπορείτε να βρείτε όλα αυτά τα στοιχεία κάτω από το βίντεο που αυτή τη στιγμή, που θα με βρείτε στα υπόλοιπα. Το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι μόνο τον Ιησού Χριστό χτυπάνε και τους απλούς πιστούς στον Ιησού Χριστό. Το λέω συνέχεια ότι δεν χτυπάνε την χριστιανική εκκλησία, είτε είναι Ορθοδοξία, είτε είναι καθολικισμός, οτιδήποτε άλλο. Γιατί είδαμε και ειδικά με τις παγκόσμιες κρίσεις, αλλά και την ψηφιακή μετάλλαξη που φέρνουν, ότι αυτοί δεν αντιδρούν. Δηλαδή αυτοί που είναι το ιερατείο της χριστιανικής εκκλησίας υποτιθέμενης, που μόνο στο κατά όνομα είναι χριστιανική. Βέβαια, εσείς πιστέψτε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να πιστεύετε και σε κάποια θρησκεία οποιαδήποτε, σε κάποιο άλλο θεό, ή να είστε άθεοι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάτσουμε να προβληματιστούμε αυτό που λέω, ειδικά στις τελευταίες εκπομπές, στις τελευταία βίντεο στο κανάλι μου, ότι χτυπάνε, όπως είπα και πριν λίγο, τον Ιησού Χριστό και την πίστη μας στον Ιησού Χριστό, τον τριαδικό Θεό και τον Κύριο εκφραστή του δεύτερο πρόσωπο της Θεότητας, τον Ιησού Χριστό. Φίλες και φίλοι, πρέπει να κάτσουμε να σκεφτούμε, και αν δεν έχετε διαβάσει ως τώρα ειδικά την Καινή Διαθήκη, να κάτσετε να το κάνετε για να δείτε πώς όλα βγαίνουν με τη σειρά και ότι όλα έχουν να κάνουν με όλο αυτό που λέμε Αγία Γραφή. Ειδικά και την Καινή Διαθήκη, αλλά και την Παλαιολιθή και διάφορα άλλα σημεία που να δείτε εσείς τι ισχύει, τι μπορείτε να κρατήσετε και να πετάξετε. Εσείς είστε τελικοί κριτές, αν πιστεύετε ότι έχετε και ψυχή για να πάτε, να τη σώσετε, για να πάτε στη Βασιλεία των Ουρανών, όπως μας λέει ο Χριστός. Εσείς αποφασίζετε. Όλες αυτές τις απαγορεύσεις, όπως εδώ αυτό το απίστευτο που αν πριν κάποια χρόνια μας λέγανε ότι θα απαγορεύονται να ψήνουμε σε πανηγύρια ή στη λαϊκή, ξέρω εγώ, κάπου σε ανοιχτό χώρο κάποιος, θα λέγαμε τι λες τώρα, είναι δυνατόν. Ή ξέρω εγώ να μην μπορείς στα τροχόσπιτα να τα βάλεις σε κάποιο ιδιωτικό χώρο, για το δημόσιο, στην παραλία. Απαγορεύονται αυτά. Μάλιστα λέει κόψανε και πρόστιμο, λέει, σε μια οικογένεια, σε κάποιον που είχε ένα τροχόσπιτο, το άφησε για κάποια λεπτά ή κάποιες ώρες εκεί στην παραλία. Και έχει βγει ήδη μια ειδοποίηση από το εξωτερικό που λένε, λέει, η Ελλάδα είναι μια ωραία χώρα που θέλουμε να έρθουμε, λέει, και αυτά, όπως ερχόμαστε και άλλες χρονιές. Και μας αρέσει να πηγαίνουμε το τροχόσπιτό μας, ή επειδή δεν έχουμε πολλά λεφτά να νοικιάσουμε κάπου, παίρνουμε το τροχόσπιτο, τώρα λέει δεν ξέρουμε αν θα έρθουμε. Φανταστείτε το πόσο θα χτυπηθεί ο τουρισμός από αυτά, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, έστω λίγα που χαλάγανε, δεν θα έρθουν καν, έτσι. Για να διαβάσουμε λοιπόν εδώ από το L.gr, την ιστοσελίδα του Μεσθένου Ιακώπουλου, του ψεκασμένου σωμοσιολόγου, που παλιά ήταν του πρώτους γραφικούς τρελούς που τα λέγανε αυτά. Για να δούμε, να διαβάσουμε. Απαγορεύσεις λήψης ψισταριών, νέα κυβερνητική παρέμβαση. Τι ξεκαθαρίζει. Μέγα θέμα έχει προκύψει εν ώψη του καλοκαιριού με τις φημολογίες για απαγόρευση των ψισταριών στα πανηγύρια. Λόγω του παρελθόντος που έχει η συγκεκριμένη κυβέρνηση με κάθε είδους απαγορεύσεις, βλέπει περίοδο της κοροναπανδημίας, τα σχετικά δημοσιεύματα πήραν από ταχύτατα μεγάλες διαστάσεις. Τις τελευταίες μέρες μάλιστα αναδύθηκε σε πρώτο θέμα στα εγχώρια social media. Πολλοί έκαναν λόγο ακόμα και για οριστική απαγόρευση ψισταριών στα ελληνικά πανηγύρια που ανακοιμήσουν την ελληνική επαρχία στους καλοκαιρινούς μήνες. Ωστόσο, η νέα διάψευση ήρθε και σήμερα από την κυβέρνηση. Είναι αυτό που σας λέω, προσπαθούν να περάσουν κάποιες δικές θέσεις, κάποιους νόμους. Άμα υπάρχει μεγάλη αντίδραση, τους ματαιώνουν να τους καιρούν. Αν όμως δεν υπάρχει, τους προχωράνε. Έτσι είναι. Αυτή η φορά λοιπόν δεν στάλθηκε κάποιο είδους non-paper, αλλά παρενέβη ο ίδιος ο κυβερνητικός πρόσωπος, πιο συγκεκριμένα λέγοντας οριστικά το θέμα, ο Παύλος Μαρινάκης δήλωσε τα εξής: δεν υπάρχει καμία αλλαγή στον νόμο, καμία απαγόρευση, από πουθενά δεν προκύπτει. Το βεβαιώνουν τα δύο αρμόδια υπουργεία, αλλά και η ίδια η πραγματικότητα. Δυστυχώς επιχειρήθηκε μια προσπάθεια παραπληροφόρηση από κάποιες αντιπολιτευτικές φωνές το Σαββατοκύριακο. Το διαψεύδουμε κι εμείς. Κατηγορηματικά δεν ισχύει αυτό που κυκλοφόρησε και ανησύχησε πολύ κόσμο το Σαββατοκύριακο. Λες και φίλε, εγώ από ό,τι έμαθα, υπήρχε κάποιος νόμος τέτοιος που πήγαινε να εφαρμοστεί, αλλά επειδή υπήρχε μεγάλη φασαρία, τον πήραν πίσω. Τώρα, αν πιστεύετε ότι δεν είναι έτσι, ψάξτε, μπορεί να κάνω και λάθος. Έτσι. Δεν βάζω και το χέρι μου στη φωτιά που λέμε. Πάντως, πολύ πιο παράλογα πράγματα έχουν βγει, ειδικά με την υγειονομική κρίση. Λέγανε δεν θα πας στην παραλία να κάνεις μπάνιο, δεν θα πας να ψαρέψεις, να κυνηγήσεις. Τι σχέση έχει αυτό με πανδημία κάποιου ιού? Τέλος πάντων, φίλες και φίλοι, η αλήθεια είναι πάντα μπροστά μας, αλλά δεν τη βλέπουμε. Γι' αυτό είχε πει και ο Ιησούς Χριστός ότι θα έρθει η εποχή, λέει, που οι άνθρωποι θα βλέπουν και θα έχουν μάτια και δεν μπορούν να δουν, θα έχουν αυτιά και δεν μπορούν να ακούσουν και θα έχουν μυαλό και δεν θα μπορούν να σκεφτούν, δεν θα έχουν νόηση να κρίνουν σωστά. Λοιπόν, πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, το επόμενο άρθρο. Λοιπόν, από την ιστοσελίδα Ελλήνων Αφύπνιση διαβάζουμε το τρεχτόνο, λέει, πιδέλες κυβέρνηση για τα μικρά οικόπεδα, έχει στόχο την απώλεια ηλιασία της γης και το μάντρο μάζμα σε ξύπνες πόλεις, ακόμα δεν έχεις καταλάβει τι κάνουν, να αφυπνίσουν. Φίλες και φίλοι, όλα αυτά που έρχονται διατάξεις, οι κοινοτομίες, η απόλυτη μετάλλαξη της ανθρώπινης κοινωνίας, όλες οι κοινωνικές δραστηριότητες, είτε είναι
φυσικές είτε είναι ψηφιακές, αλλάζουν γιατί θέλουν να φέρουν το παγκόσμιο κράτος, να γίνει τα πράγματα να πάνε εκεί, ώστε να έρθει μετά ο παγκόσμιος ηγέτης και να μας φέρει όλα τα υπόλοιπα και να μας πει να σας έφερα παγκόσμια ειρήνη, σας έφερα ευημερία και οτιδήποτε προβλήματα σας τα έλυσα, αλλά πρέπει όμως όλοι να με προσκυνήσετε, να πιστέψετε ότι είμαι ο Θεός επί της γης και να πάρει και το χάραμα στη δεξιά χείρα στο μέτωπο και ποιεί τους πάντες και ελεύθερους και φίλους και πλούσιους και φτωχούς και μικρούς και μεγάλους να βάλουν στη δεξιά χείρα στο μέτωπο το χάραμα του σφράγισμου του θηρίου. Και εδώ είναι η σοφία, λένε, καταλάβουμε ποιος αριθμός είναι αυτός, που είναι το χ ξυσίγμα, δηλαδή το 666, ώστε κανείς να μην μπορεί να αγοράσει, να πωλήσει, να κάνει οτιδήποτε. Όπως είδαμε, λέει ότι αν δεν πάρουμε τις νέες ταυτότητες, αν δεν πάρουμε τον προσωπικό αριθμό, αν δεν δεχτούμε το ένα, το άλλο ή με τα μέτρα της κοινωνικής κρίσης, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όλα αυτά είναι προάγγελοι του χαράγματος και πρέπει να το καταλάβουμε ότι το θηρίο, ο λεγόμενος Αντίχριστος, είναι πια πρώτον πυλών. Και έκανα και σχετική εκπομπή, ειδικά η προηγούμενη είχε αρκετά στοιχεία. Αλλά βάζουν και κάποιοι, λέμε κάποια άλλα πράγματα εδώ πέρα, τα σχολιάζουν και τα συμπεράσματα πάντα δικά σας, φίλες και φίλοι. Για να διαβάσουμε λοιπόν εδώ το άρθρο. Το θεχνό πι δέλτα της κυβέρνησης. Το πι δέλτα εμένα δεν μου έρχεται στιγμή τι σημαίνει. Κάποιοι βάζουν στοιχεία ή το έχουν στο μυαλό τους. Τέλος πάντων, αυτό που λέει δεν το άκουσα από το σκέφτηκες. Τέλος πάντων, θα δούμε τι είναι παρακάτω και πάλι συμπέρασμα να βγάλουμε. Συγχωρήστε με αν το πι δέλτα το ξέρεις αυτή τη στιγμή και εγώ δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή στο μυαλό. Δεν είμαι εγώ κανένας φωτεινός παντογνώστης, είμαι άνθρωπος που απλά απασχολούμαι με την ερευνητική δημοσιογραφία στα τεχνικά. Από εκεί και πέρα μπορούμε όλοι να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Λοιπόν, διαβάζουμε λοιπόν. Η λαιλασία της γης και το μάντρωμά της σε έξυπνες πόλεις ακόμα δεν έχεις καταλάβει τι κάνουν, να αφυπνίσουν. Ναι, θα αφυπνιστούν πολύ. Όσοι δεν κοιμηθήκαν, το θέμα είναι να παραμείνουν εξύπνοι. Έτσι, γιατί έξυπνο σημαίνει αυτός που απέχει από τον ύπνο, δεν κοιμάται. Έτσι. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη φέρνει ένα διάταγμα τόσο δεσποτικό, τόσο διεστραμμένο, τόσο εθνοκτόνο και τόσο κατάφορα αντιλαϊκό, που οι Έλληνες δεν έχουν συνειδητοποιήσει καν αυτό που τους βρήκε. Ο στόχος αυτού του παρανοϊκού διατάγματος δεν είναι άλλος από τη λαιλασία της γης των Ελλήνων στην επαρχία. Ο ελληνικός λαός δεν έχει συνειδητοποιήσει ακόμα τι αποτρόπαιο διάταγμα εξέδωσε. Φταίει ότι συνέπεσε προφανώς σκόπιμα τις διακοπές του Πάσχα, μήπως είμαστε τόσο συμβασμένοι με την υποτέλεια. Φίλες και φίλοι, δεν το έκανε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, γιατί τώρα αυτοί, αν πιστεύετε ότι ο Μητσοτάκης και οι υπουργοί του σκεφτήκαν κάτι τέτοιο, όλα αυτά είναι άμεσες, πώς το λένε, εντολές από την παγκόσμια κυβέρνηση, που ούτε καν άνθρωποι δεν τις σκέφτονται, δεν τις αποφασίζει το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και όλοι αυτοί. Τα αποφασίζουν ήδη οι δαίμονες του Σατανάς και οτιδήποτε άλλο έχετε ακούσει ότι υπάρχει. Τώρα, αν υπάρχει δεν υπάρχει, είναι θέμα δικό σας, πράστε να το δείτε. Πάντως, υπάρχουν οι γραφές, υπάρχουν τα στοιχεία να καταλάβουμε τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Το θέμα είναι τι μπορούμε εμείς να δεχτούμε. Όπως σας λέω, εγώ δίνω αποδείξεις και στοιχεία, αλλά το θέμα, άμα εσείς δεν θέλετε να τα δείτε, είναι θέμα δικό σας. Αδιανοητά επιδήλωτα για τα οικόπεδα. Η ζωή στην επαρχία γίνεται προνόμιο για τους πλουσίους, χιλιάδες περιουσίες μικρομεσαίων γίνονται μη οικοδομήσιμα χωράφια. Η κυβέρνηση δεν δίνει δεκάρα. Τσακιστεί για το δημογραφικό μας μαρασμό, αντί να δώσει κίνητρα για να αποκτήσει ζωή η επαρχία, την αποτελειώνει με ξαφνικό θάνατο με ένα διάταγμα, προεδρικό διάταγμα σημαίνει το προφανώς το ΠΔ, με ένα διάταγμα που ούτε οι λίσταρχοι ξυφλικάδες αρχές του 20ου αιώνα δεν μπορούσαν να διανοηθούν. Φίλες και φίλοι, έρχεται μεγαλύτερη παγκόσμια χούντα, οχριά μπροστά οποιοδήποτε αποδολιτερικό καθεστώς, είτε φασιστικό, είτε ναζιστικό, είτε κομμουνιστικό, είτε η χούντα των συνταγματαρχών του 67 με 74, που γενικά δεν ήταν και τόσο ακραία όσο ο Χίτλερ ή ο Στάλιν, ξέρω εγώ, όποιος άλλος υποτίθεται ότι αυτός θα έβγαζε, που δεν τα βγάζαν αυτοί. Αυτοί ήταν επικεφαλής στην ανθρώπινη πλευρά. Το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι όλα αυτά προχωρούν την παγκόσμια ατζέντα, την σκοτεινή ατζέντα, που θέλουν αυτά να περάσουν με τέτοιους παγκόσμιους νόμους, ώσπου να έρθουν τα πράγματα εκεί που θέλουν, στον απόλυτη εφαρμογή της νέας τάξης πραγμάτων, της λεγόμενης νέας κανονικότητας, που κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να αποφασίσει για τον εαυτό του και θα πρέπει να υποτάσσεται στην παγκόσμια εξουσία για να μπορέσει να φάει ένα κομμάτι ψωμί ή να φάει έντομα, οτιδήποτε άλλο. Θα δούμε κάποιο σχετικό άρθρο και για αυτά να τα θυμηθούμε. Αρκετές φορές έχω ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα εδώ στο κανάλι μου, αλλά και στο Odyssey.com και στο Facebook, και με βίντεο και εκπομπές, αλλά και αρθογραφώντας. Για να δούμε λοιπόν, φίλες και φίλοι, τι παίζει τώρα εδώ πέρα, παρακάτω. Σε μια εποχή που το δημογραφικό πρόβλημα λοιπόν αφανεί στη χώρα μας, η ύπαιθρος ερημώνει και οι νέοι δεν κάνουν οικογένειες. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη εφάρμοσε με προεδρικό διάταγμα, αυτό σημαίνει επιδέλτα, με συγχωρείτε αν δεν το κατάλαβα από πριν, ένα μέτρο ασύλληπτης εσκρότητας. Ένα διάταγμα τόσο δεσποτικό, τόσο διαστραμμένο, τόσο εθνοκτόνο και τόσο κατάφροντα λαϊκό, που οι Έλληνες δεν έχουν συνειδητοποιήσει καν αυτό που τους βρήκε. Τι είναι αυτό που μας βρήκε, που έλεγε σε κάτι ταινίες ή έτσι κάποιοι μεγαλύτεροι παλιά. Λοιπόν,
είναι από εκείνες τις αποφάσεις που είναι τόσο παράλογες και τόσο δόλιες που αδυνατεί να τις επεξεργαστεί ο νους του μέσου πολίτη που έχει ακόμα την αυταπάτη ότι ζει στη δημοκρατία. Ποια δημοκρατία? Τι σημαίνει δημοκρατία? Δημοκρατία σημαίνει δήμος είναι ο κόσμος, οι άνθρωποι, ο λαός και κράτος είναι η δύναμη. Έχει ο άνθρωπος καμία δύναμη? Εγώ το έχω πει ότι επανειλημμένος ότι η μοναρχία, οι βασιλιάδες σε αρκετές περιπτώσεις θα είναι πολύ πιο δημοκρατικοί με την έννοια που μπορεί να καταλάβει καθένας και πιο ελεύθερα, πιο μεγάλη ελευθερία υπήρχε στην εποχή που κάναν αυτοί κυβερνούσαν παρά η κοινοβουλευτική δημοκρατία που δίνει ψευδαίσθηση ότι ο σοφός λαός αποφασίζει, λέει, με την ψήφο, ενώ αυτή η παγκόσμια εξουσία είναι αυτή που σε κάθε κράτος δίνει τις κατευθύνσεις γραμμές ποιοι θα πρέπει να ψηφίσει ο λαός και λέει μην ψηφίζουμε, λέει, πια λέει Πασόκ, Δημοκρατία, λέει, και λοιπά κόμματα, λέει αυτά, να ψηφίσουμε, λέει, τα μικρότερα. Ποιο θα ψηφίσει μικρότερο, την Κωνσταντοπούλου, την Νίκη, ποιον, το Βελόπουλο, ποιο θέλεις? Τι πιστεύεις ότι αυτά θα κάνουν? Ποιον άλλον? Τον Τέρι Χατζιερεμία με τους συντηρητικούς που τη μία λέει το ένα τελεία τα άλλο, έτσι έχω καταλάβει, όπως λέει ότι θέλουμε να φέρουμε, λέει, το καλό, λέει, για την Ελλάδα και τους ανθρώπους γενικότερα και πιστεύει στον Χριστό, και την άλλη λέει όσοι δεν θα πειθαρχήσουν, λέει, σε αυτά που θα βγει αυτός άμα γίνει κυβέρνηση, λέει, θα τους αντικαταστήσει όλους με τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή αυτοί θα μας πούν τεχνητή νοημοσύνη σαν τον απόλυτο δερβέναγα ότι κάνουμε και αυτός, αν οι άνθρωποι δεν κάνουν αυτό που πρέπει, λέει, θα τους αντικαταστήσει, λέει, με τεχνητή νοημοσύνη. Τι να πω, ρε παιδιά? Τέλος πάντων, ο καθένας σας κάνει ό,τι νομίζει. Εγώ δεν είμαι εδώ να σας πω τι θα κάνετε. Λοιπόν, βλέπουμε, λοιπόν, διαβάζουμε παρακάτω και τα συμπεράσματα βέβαια πάντα δικά σας. Λοιπόν, είναι από τις υποφάσεις, λέει, που είναι τόσο, ναι, αυτό διαβάσαμε και αυτό το περάσανε το κλιματικό διάταγμα στα Βουλευτικά μεγάλη εβδομάδα με το προεδρικό διάταγμα αριθμός 194/2025, λοιπόν, η κυβέρνηση αποφάσισε και διέταξε ότι όλα τα οικόπεδα που βρίσκονται εντός οικισμών με λιγότερο των 2.000 κατοίκων είναι μικρότερα των 2 στρεμμάτων, αποχαρακτηρίζονται από οικοδομήσιμα και μένουν υποχρεωτικά χωράφια. Μάλιστα, δηλαδή δεν θέλει ο Έλληνας να πτυχθεί να κάνει κάτι τέτοιο, αλλά το πετάει δηλαδή ό,τι θέλουν αυτοί, έτσι. Όπως και έγινε και το δημοτολόγιο, θυμάστε αυτό πριν κάποια χρόνια. Λαμβάνοντας υπόψη την υπογραφή του 1983, το κατάπτυστο διάταγμα εξαερώνει τις περιοχές των Ελλήνων σε πάνω από 10.000 τέτοιους οικισμούς σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Μάλιστα, κύριε, που λέγεται το τραγούδι. Φίλες και φίλοι, δεν μπορώ να πω κάτι εγώ έτσι, να βγαίνω και να λέω. Και εσείς πρέπει να ψάξετε να δείτε τι συμβαίνει. Τις εκπομπές αυτές τις κάνω για μένα. Εγώ, όπως είχε πει και στην ταινία εκεί στην Ούφα και Παραλλαγή, ο Ταχματάκης που τον έκανε ο Βαλαβανίδης. Μην τα λες εμένα, εγώ τα λέω, τα ξέρω, λέει. Σε αυτούς πες τα. Θα βάλουμε και λίγο χιούμορ μέσα. Εγώ σας δίνω το ένασμα για να ψαχτείτε να προβληματιστείτε όπως και άλλοι κάνουν για μένα. Έτσι δεν έχω αποκλειστικότητα εγώ στην πληροφορία και στη γνώση. Κάνω τις εκπομπές αυτές να σας ταρακουνήσω όπως και άλλοι με ταρακουνούν. Από και πέρα τα συμπεράσματα δικά σας. Μιλάμε, λέει, για οικόπεδα που διέθεταν όλες τις προϋποθέσεις δόμησης και τώρα γίνονται κενά γεωμάχια απορρευτικά για κάθε κατάσταση στην επαρχία. Και όπως το αντιλαμβάνεται κανείς, το έχει δει ο διάταγμα στοχοποιεί ξεδιάντροπα τους οικονομικά ασθενέστερους, δηλαδή εκείνους που κληρονόμησαν ή αγόρασαν ένα μικρό οικοπεδάκι με το όνειρο να ζήσουν μια φυσιολογική ζωή στην ύπαιθρο. Ήδη υπάρχουν νόμοι σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα που απαγορεύεται να έχει στα δικά σου τα λαχανικά και τα φρούτα και τα οικόσιτα ζώα, γιατί να μην βλάψει το περιβάλλον και μπορεί αυτά, λέει, να έχουν πρόβλημα, λέει, σε ασθένειες και διάφορα άλλα. Θα δούμε τα δύο σχετικά, νομίζω, άρθρα που έχω δει πρέπει να είναι και τα συμπεράσματα δικά σας παρακάτω. Πού αποσκοπεί αυτή η απόφαση? Ο στόχος αυτού του παρανοϊκού διατάγματος δεν είναι άλλος η τηλελασία της γης των Ελλήνων που λόγω της ευτελούς αξίας των οικοπαίδων τους θα τα πουλάνε για ένα κομμάτι ψωμί στους μεγαλοτσιφλικάδες του real estate και σε πάσης φύσεως επενδυτές. Όπως συνέβη και με την εποχή εκεί με τους Γερμανούς που δίναν για 2 τενεκέδες, δηλαδή δίναν ένα οικόπεδο, ένα σπίτι, ξέρω εγώ. Ατελείωτα στρέμματα οικισμού που σήμερα θεωρούνται φιλέτα θα γίνουν άγωνη περιουσία για το μέσο Έλληνα. Το αποτέλεσμα ακόμα περισσότερη ερημοποίηση επαρχίας, ακόμα για πιο πολλά χωριά φαντάσματα, ακόμα πιο συρρικνωμένος πρωτογενής τομέας. Οι πλούσιοι θα αγοράζουν μπυρ παρά τα οικόπεδα για να σπέρνουν σε όλη την Ελλάδα ξενοδοχειακές μονάδες, βίλες, Airbnb και κάθε λογής τεχνοκρατικά business. Το ΑΠΕ δεν ξέρω τι είναι, εντάξει, δεν μου έρχεται στο μυαλό, τέλος πάντων. Ουσιαστικά το κράτος παίζει το ρόλο του έμεσου απολωτριωτή γης που λειτουργεί ως dealer για τους μεγαλοχειοκτήμονες. Με αυτό το πολιταρχικό διάταγμα η κυβέρνηση απροκάλυπτα μετατρέπει σε εθνικό δόγμα την αστιφιλία, αναγκάζει τον κόσμο να ξεπουλήσει τη γη του για να εγκλωβιστεί σε κουτάκια πολυκατοικιών, σε αστικοποιημένες κοινωνίες όπου όλα θα παρακολουθούνται, όλα θα ελέγχονται και όλα θα ρυθμίζονται από το νοταξικό σύστημα επιτήρησης. Όπως ξεκίνησε και στην Ελλάδα στις αρχές του 1960 αυτό, που γκρεμίζαν τα χαμόσπιτα ή οτιδήποτε άλλο για να περάσουν νέοι δρόμοι.
ή ξέρω εγώ να γίνουν κριτιστούν πολυκατοικίες. Σε πολλές ελληνικές ταινίες, ειδικά στις κομμωδίες υπήρχε αυτό. Όπως μία που είναι και στο μυαλό εμένα είναι η ταινία αυτή «Καλώς ήρθε το δολάριο» με τον Κωνσταντίνο εκεί και τη Λινάρδου, ή άλλη ταινία πάλι που είδα πρόσφατα ξανά, την Κόροϊδο Γαμπρέ, που ήταν εκεί πέρα ο Αυλονίτης με τον άλλον τον Κιονάκη και το Σταυρίδη, που είχαν το μαγαζί εκεί, την ταβέρνα, και τον γκρεμίζανε, θα γίνει παλικατοικία ξέρω εγώ, ή θα πέρασε ο δρόμος, και το πήραμε μαζί το άλλο το μαγαζί. Φίλες και φίλοι, όλα αυτά τα πράγματα προχωράνε και προχωράνε στο να φτιάξουν τις έξυπνες πόλεις, τις πόλεις των 15 λεπτών, που όλα θα είναι μαντρωμένα, γιατί ξέρουν αυτοί πώς θα το περάσουν, όπως τις πόλεις Μάσδαρ που είχε πει πριν 20 τουλάχιστον χρόνια πριν ο Δημοσθένης Λιακόπουλος, που λόγω λέει παγκόσμιων κρίσεων και διάφορα άλλα λόγους αυτοί θα πούνε ότι πρέπει να είμαστε περιορισμένοι σε αυτόν τον κόσμο, και είναι και εκείνες οι πλάκες του χάους που λέγανε, που από γρανίτη, που τις γκρεμίσανε πριν κάποια χρόνια κάποιοι, που λέει ότι πρέπει, λέει, ο παγκόσμιος πληθυσμός να είναι μόνο 500 εκατομμύρια για να είναι πιο ελέγξιμος, έτσι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, διαβάζουμε παρακάτω εδώ πέρα. Αυτό το κλιματικό διάστημα πέρασε στα μουλοχτά, όπως είπαμε, έτσι ώστε να μην συζητηθεί στη Βουλή και να μην ψηφιστεί και να μην γίνει ο σχετικός ντόρος. Η άνωθεν διρεκτίβα δόθηκε τόσο επιτακτικά και ευνηδιαστικά που ακόμα και οι κυβερνητικοί βουλευτές δεν γνώριζαν τίποτα για αυτό το έκτρωμα. Τις ίδιες μέρες που ο Πρωθυπουργός έστειλε σοου στις κάμερες για το ένα νίκη που θα επιδοτεί το χρόνο στους ανίκους και για τα 250 ευρώ που θα δώσει ως έκτακτο επίδομα στους ταξιούχους, τέτοια ασύλληπτη ιδιαιότητα. Δηλαδή ότι μία απαλωτρίωνε τις περιουσίες του λαού σε όλη την Ελλάδα και από την άλλη εμφανιζόταν σαν ευεργέτη στοχαστικού, μοιράζοντας ψίχουλα. Φυσικά τα καλοταϊσμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης προβάλλαν μέχρι αηδία στα ψίχουλα και πούλωσαν το μεγάλο πλιάτσικο με τις αξίες των οικοπαίδων. Βέβαια, αυτοί ξέρουν, φίλες και φίλοι, πώς θα το προωθήσουν το θέμα. Να πως αποδεικνύει καμία φορά ότι η κυβέρνηση δεν δίνει δεκάρα τσακιστή για το δημογραφικό μας μαρασμό. Αφού η κυβέρνηση αυτή, όπως και όλες οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια, ειδικά στην Ελλάδα, ειδικά από το 2010 και πέρα, με τα μνημόνια και τα συναφή, πήραν εντολή να τελειώσουν τον Έλληνα, να τελειώσουν το έθνος που λέγεται Ελλάδα, γιατί όπως είχε πει και ο Χένικης, που κάποιοι λέει δεν το είχε πει, ο Έλληνας είναι, λέει, δύσκολο κυβέρνητος, λέει, και ατίθαστος, πώς το λένε, δεν παίρνει, πώς το λένε, εύκολα, δεν ελέγχεται, γι' αυτό θα το χτυπήσουμε, λέει, σε οτιδήποτε τον χαρακτήριζε, και ώσπου να μπορέσουμε να τον υποτάξουμε. Και έτσι και υποτάξουμε, λέει, την Ελλάδα, λέει, τον Έλληνα που από την αρχαιότητα, ξέρω εγώ, που ήταν ο λαός του πνεύματος και αυτά, έτσι, και της αντίστασης, λέμε μετά οι υπόλοιποι, λέει, θα είναι το πιο εύκολοι, έτσι. Τέλος πάντων. Κάπως έτσι εκεί το ανέφερε αυτό το κείμενο. Λοιπόν, πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, παρακάτω για να κλείσουμε αυτό το άρθρο. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, αντί να δώσει κίνητρα για να αποκτήσει η επαρχία, την αποτελειώνει με ξαφνικό θάνατο με ένα διάταγμα που ούτε οι λίστες και φιτσιφιλικάδες αρχές του 20ου αιώνα δεν θα μπορούσαν να διανοηθούν. Δεν ξέρω αν θυμάστε την ταινία «Το χώμα βάφτηκε κόκκινο», και με τον Κούρκουλο και τον Κατράκη και τους άλλους ηθοποιούς, τι είχε γίνει. Λοιπόν, αντί, λέει, να παροτριθούν οι χαμηλόμισθες οικογένειες να δημιουργήσουν μια υγιή ζωή στο χωριό, το σύστημά τους μαντρώνει στις πόλεις, αντί να πυκνώνουν τους οικισμούς, εκείνοι τους αερώνουν, ό,τι πρόλαβε να χτίσει ο Μεροκαματιάδης το έκτισε, από εδώ και πέρα άδεια χωράφια, πριβέ δόμηση μόνο για πλούσιους. Από μία λένε ότι η καταστροφή του περιβάλλοντος και η σταφυλία και όλα αυτά, και την άλλη είναι αυτοί που προωθούν ότι έτσι πρέπει να γίνει με τον τρόπο τους. You give the one hand, take with the other. We are the puppets and you pull the strings, λένε ένα τραγούδι αγγλικό, δηλαδή δίνεις με το ένα χέρι, με το άλλο παίρνεις, εμείς είμαστε οι μαριονέτες και εσύ τραβάς τα σκηνάκια, τα νήματα. Δεν τους καίτε καρφάκι για τα στοιχειωμένα χωριά, την αφανισμένη παραμεθόρια, αφού αυτοί την κάνανε έτσι. Από τις αρχές του 60 ερχόταν όλοι οι Έλληνες στην Αθήνα. Τα ερειπωμένα σχολεία, τη δημογραφική μας απονέκρωση. Η Ελλάδα έχει το θλιβερό προνόμιο κατοικεί ο μισός πληθυσμός της Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Γενικότερα η αστικοποίηση του πληθυσμού έχει εκτιναχθεί πάνω από το 80%, και όμως δεν τους φτάνει ούτε αυτή η άρρωστη συνθήκη. Το δείχνουν ξεκάθαρα πλέον ότι θέλουν πλήρη εκαθάριση επαρχίες όταν μικρομεσαία στρώματα. Από τα τελευταία χρόνια, ειδικά από το 2010 και πέρα, λέει θέλω να γυρίσουμε, λέει, κάποιοι στο χωριό, αλλά πώς θα πας στο χωριό? Δεν το επιτρέπουν. Γιατί βγάζουν αυτούς τους νόμους, έτσι. Υπάρχει αυτή που σας λέω, δεν το λέω εγώ βέβαια μόνο, η σκοτεινή ατζέντα των παγκόσμιων νόμων και ο βιομετρικός έλεγχος που θα μας δώσουν για να μπορούν να μας ελέγχουν εύκολα. Ο βιομετρικός έλεγχος έχει σχέση με οποιοδήποτε τρόπο αυτοί βρουν με τις ταυτότητες, με το ψηφιακό χρήμα, με το σύστημα κοινωνικής πίστοσης, με τα τσιπάκια και όλα αυτά τα εμφυτεύματα και τη σάρωση της σύρδας και του χεριού της παλάμης. Όλα αυτά έχουν άμεση σχέση και είναι προάγγελοι του χαράμου σφραγίσματος του θηρίου, έτσι. Βέβαια, ο καθένας σας τα δει όπως θέλει. Λοιπόν, τέλειωσαμε αυτό το άρθρο, πάμε να δούμε το επόμενο άρθρο.
Λοιπόν, εδώ είναι το Greek News on Demand, στη σελίδα του Έλληνα, αλλά που ζει χρόνια, μισό από μικρό παιδί πρέπει να είναι εκεί, ή Έλληνας είναι γόνος Ελλήνων, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή να σου πω κυριολεκτικά. Τι γίνεται με τον Γιάννη τον Κοντούρη, πάντως είναι πολύ ένας άνθρωπος που ειδικά τα τελευταία 5-6 χρόνια έχει κάνει μεγάλη προσπάθεια για να βρει ο κόσμος την αλήθεια ή να τον βάλει να ψαχτεί. Ιδού λοιπόν ο Έλλην καθηγητής που μέσω της ιστοσελίδας του RFK Jr. εκθέτει τις νέες ψηφιακές ταυτότητες του Τραμπ που καταργούν την προστασία από τα σκευάσματα που θα διαβάσω και το πιάνει ο αλγόριθμος. Λοιπόν, είναι αυτή η ελευθερία που έχουμε, έτσι. Ιδού λοιπόν ο καθηγητής αυτός, να μην τη λέει παρακάτω. Γνωρίζετε τον Έλληνα καθηγητή Μιχαήλ Νευραδάκη που μέσω της επίσημης ιστοσελίδας του RFK Jr. Robert Kennedy Jr. εκθέτει τις νέες ψηφιακές ταυτότητες του ίδιου Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ που πρόκειται να δρομολογήσει εντός των ημερών. Είναι ο Ντόναλντ Τραμπ με τον Elon Musk που θέλει το καλό μας και ο Robert Kennedy Jr. που από τη μία είναι καλή και την άλλη το αντίθετο. Έτσι, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να καταλάβει ότι αυτοί που είναι τόσο πλούσιοι άνθρωποι δεν νοιάζονται για τον απλό άνθρωπο, οι φιλάνθρωποι. Δεν είναι κάτι τυχαίο αυτό, ίσως τόσο επίσημα το είχε πει. Ξεκάθαρο ότι πιο εύκολο να περάσει, λέει, η Κάμιλο στο χοντρό του Καραπός και με την τρύπα της Βερόνας παρά να κλούσει τη Βασιλεία των Ανών. Λοιπόν, διαβάστε λίγο το πρώτο μας άρθρο, για να βάζουμε εδώ παρακάτω. Έρχονται νέες λοιπόν ψηφιακές ταυτότητες του Τραμπ. Θα είναι υποχρεωτικές, ακυρώνουν τις θρησκευτικές εξαιρέσεις και τους υποχρεωτικούς. Διαβάζετε εδώ παρακάτω, μπορώ να διαβάσω, πιάνει ο αλγόριθμος. Λοιπόν, οι ψηφιακές ταυτότητες θα οδηγήσουν σε τεχνοκρατία βασισμένη στην επιτήρηση, προειδοποιούν επικριτές. Καθώς περισσότερες πολιτείες προωθούν την απόκτηση ψηφιακών αδειών οδήγησης μέσω ψηφιακών πορτοφολιών, οι επικριτές προειδοποιούν το σύστημα εγγράφων ψηφιακής ταυτότητας θα δώσει στην Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα, συμπεριλαμβανομένης της απομακρυσμένης πρόσβασης σε πραγματικό χρόνο στα τηλέφωνα των ανθρώπων. Η Καλιφόρνια προσθέθηκε πρόσφατα σε μια αυξανόμενη λίστα πολιτιών που προσφέρουν ψηφιακές άδειες οδήγησης μέσω ψηφιακών πορτοφολιών συμπεριλαμβανομένων των Apple Wallet, Google Wallet, California, DMW, Υπουργοί Μεταφορών, Wallet, ανέφερε ή το πορτφόλιο που λέμε έτσι, το πορτοφόλιο. Λοιπόν, η εξέλιξη έρχεται μέσω μιας εθνικής προσπάθειας για την ενθάρρυνση των πολιτών των ΗΠΑ να αποκτήσουν έγγραφα συμβατά με την Real ID. Identification card, δηλαδή είναι αυτό που λέμε ταυτότητα, πραγματική ταυτότητα, έως τις 7 Μαΐου, όταν η Διοίκηση Ασφαλείας Μεταφορών TSA θα ξεκινήσει την επιβολή της Real ID για τους εγχώριους ταξιδιώτες αεροπορικών μεταφορών. Ο νόμος Real ID του 2005 καθιέρωσε πρότυπα ασφαλείας για τις ταυτότητες που εκδίδονται από πολιτείες σε απάντηση στις υποθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου. Να σας θυμίσω ότι το τέλειο παγκόσμιο, το τελικό παγκόσμιο σχέδιο για την πλήρη υποταγή των ανθρώπων και τον έλεγχό τους ξεκίνησε το 2001 εκεί με το στημένο αυτό το πανηγύρι εκεί που δεν έχει σημασία μπορείς εκεί να ψήσεις σουβλάκια ή όχι ελεύθερα ψήσεις ταριές, χαρτολογώντας τώρα αυτό τι να πω, που ξεκίνησε όλο αυτή ο πόλεμος κατά της τρομοκρατίας που ειδικά στις αεροπορικές μετακινήσεις μπήκανε πώς το λένε μπήκε πολύ μεγάλος έλεγχος και οτιδήποτε άλλο σχετικό και μετά το 2008 που ξεκίνησε η παγκόσμια οικονομική κρίση που επεκτάθηκε το 2011 που φέρε τα μνημόνια, ήταν το δεύτερο σχέδιο και μετά το τρίτο σχέδιο ήταν με την νομική κρίση που φέρνει βέβαια και τις άλλες παγκόσμιες κρίσεις και την ψηφιοποίηση από το 2020 πάνε, το τρίτο σκέλος του παγκόσμιου σχέδιου. Βέβαια ο καθένας σας πιστεύει ότι δεν είναι έτσι, τέλος πάντων. Αυτό ήταν δηλαδή το Real ID σε απάντηση στις επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου και τις συστάσεις της Επιτροπής της 11 Σεπτεμβρίου. Τόσο στα χρόνια που μεσολάβησε η εφαρμογή του έχει καθυστερήσει πρόσφατα λόγω της οικονομικής κρίσης. Υποστηριχτές των ψηφιακών εγγράφων ταυτότητας σε επίπεδο πολιτείας και Real ID επικαλούνται παράγοντες όπως η ευκολία των ψηφιακών εγγράφων και ανησυχίες για την εθνική ασφάλεια που απαιτούν τη συλλογή βιομετρικών δεδομένων για την επαλήθευση της ταυτότητας των ανθρώπων. Αυτό που σας είπα και την η σάρωση της Σύριδας ή της Παλάνης ή οτιδήποτε άλλο. Και τα τσιπάκια και όλα αυτά που έχετε ακούσει στα εμφυτεύματα. Τον Ιανουάριο λοιπόν ο πρώην πρόεδρος του Τζο Μπάιντεν εξέδωσε εκτελεστικό διάτομο που παρήχε καθοδήγηση στα έγγραφα ψηφιακής ταυτότητας, αλλά και για την Τάιλα Μπρέις, συνδύντρια και πρόεδρο του Συμβουλίου Πολιτών για την Ελευθερία της Υγείας. Βέβαια, αυτοί νοιάζονται πολύ για την υγεία μας, το ξέρετε, το έχετε καταλάβει. Η Real ID και η ψηφιακή ταυτότητα μπορούν να επιτρέψουν στην Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση να σφετεριστεί τα δικαιώματα των πολιτιών και να ασκήσει πρωτοφανή έλεγχο στη ζωή των ανθρώπων. Σοπαρε, δεν το περίμενα. Βρίσκουμε προεκπλήξεως. Η πραγματική ταυτότητα προορίζει για πολύ περισσότερα από το να πετάει, δήλωσε η Brace, προορίζει για τη ζωή σας, για όλα τα πράγματα για τα οποία μπορεί να χρειαστείτε μια ταυτότητα στο μέλλον, προορίζεται
για τον ομοσπονδιακό έλεγχο συνολικά της ταυτοποίησης και όλες τις συναλλαγές σας. Βέβαια, αυτά σου φέρνουν τώρα ψηφιακό χρήμα, το σύστημα κοινωνικής πίστοσης που τρέχει από το 2015 στην Κίνα, που αν δεν κάνεις αυτά που σου λέει η κυβέρνηση δεν είσαι υπεύθυνος πολίτης και είσαι πιθανός τρομοκράτης και εγκληματίας, έτσι. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Προορίζει για τον ομοσπονδιακό έλεγχο λοιπόν συνολικά. Σύμφωνα λοιπόν με την Brace, η πραγματική ταυτότητα Real ID αντιπροσωπεύει ένα μέσο κερκόπορτας μέσω του οποίου οι ΗΠΑ μπορούν να εφαρμόσουν ένα εθνικό σύστημα ταυτοποίησης παρόμοιο με αυτό πολλών άλλων χωρών. Είναι το τέλος της άδειας οδήγησης σε αυτή τη χώρα. Μπορεί να μοιάζουν οι άνθρωποι, μπορεί να μιλάνε για αυτές έτσι, αλλά στην πραγματικότητα είναι η νέα εθνική ταυτότητα, δηλώσει η Brace. Ο James F. Holderman, ο τρίτος διευθυντής ερευνητικής έρευνας. Ωραία, αυτό, ερευνητικής έρευνας, πράσινα, να το. Τι να πεις. Στην Stand of Health Freedom δήλωσε η ευρεία υιοθέτηση των ψηφιακών ταυτοτήτων και των ψηφιακών πορτοφολιών θέτει τα θεμέλια μιας τεχνοκρατίας που βασίζεται στην επιτήρηση. Σόπαρε. Ένα τέτοιο σύστημα σχεδόν σίγουρα θα χρησιμοποιηθεί για να καταστρέψει τα τελευταία απομεινάρια ατομικής ελευθερίας και ιδιωτικότητας σε αυτή τη χώρα, δήλωσε ο Χόλτερμαν. Ένα εθνικό σύστημα ταυτοποίησης θα μπορούσε να επιτρέψει ανάδειξη ενός εθνικού διαβατηρίου σχέση με την υγεία. Μπορώ να διαβάσω. Το αλλάζω κατά το δόκουν. Ή την εφαρμογή ενός εθνικού συστήματος κοινωνικής πίστοσης, δήλωσε ο Brace. Η Real ID παρέχει στους ομοσπονδιακούς φορείς πρόβαση σε πραγματικό χρόνο εξ αποστάσεως στο τηλέφωνό σας. Με ένα smartphone, γιατί θα είναι έξυπνο το κινητό και εσείς θα είστε ανόητοι. Όπως λέω, έξυπνες συσκευές και εφαρμογή για στους ανθρώπους και παγκόσμιες κρίσεις για ανθρώπους χωρίς κρίση. Σύμφωνα με την Todo Disca, οι ψηφιακές ταυτότητες διευκολύνουν την επαλήθευση ταυτότητας σε σημεία ελέγχου ασφαλείας, καταστήματα λιανικής αλλά και ιδρύματα, χωρίς να χρειάζεται να έχετε φυσική άδεια δίπλα να οδηγήσετε. Ξέρουν τι τρώτε, τι πίνετε, τι αγοράζετε γενικότερα. Και άμα ξέρω εγώ τώρα και με το αποτύπωμα του άνθρακα και το μεθάνιο στην ατμόσφαιρα και όλα αυτά δεν συμβαδίζουν με τους νόμους που έχουν σχέση με την κλιματική κρίση, θα μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα και αν δεν το κάνουμε επανειλημμένως θα πληρώνουμε πρόστιμο, στο τέλος δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και ό,τι χρήματα θα έχουμε θα τα δεσμεύσουν. Έτσι. Εγώ τα λέω χρόνια και άλλοι τα λένε πολύ πιο πριν από μένα. Η Brace επικαλέστηκε και λέει σχόλια του πρώην γερουσιαστή Λαμάρ Αλεξάνδρ, ρεπουμπλικανός Tennessee του 2008, ο οποίος είπε ότι το Real ID δημιουργεί μια εθνική ταυτότητα. Η Real ID είναι μια ομοσπονδιακή ταυτότητα επί Brace, βρίσκεται σε ομοσπονδιακό έλεγχο και οι πολιτείες που έχουν συμμορφωθεί με τον νόμο Real ID έχουν δηλώσει ουσιαστικά ότι θα συμμορφωθούν με οποιασδήποτε αλλαγές κάνει η Homeland Security ή της SA στο μέλλον, είπε ο Brace. Είναι αρκετά μεγάλο, φίλες και φίλοι, το άρθρο, δεν το διαβάσω όλο. Μπείτε στο Greek News of the Month, δείτε, όπως και άλλα άρθρα που ανεβάζει και ο Γιάννης Κουντούρης και οι συνεργάτες του. Θα διαβάσουμε το τελευταίο κομμάτι. Σύμφωνα με την Brace, ακόμα και τα έγγραφα δεν απαιτούνται για πτήσεις στο εσωτερικό. Επικαλέστηκε μια απόφαση του 2006 του 9ου Εφετείου των ΗΠΑ, Γκίλμορ εναντίον Γκονζάλες, η οποία διαπίστωσε ότι εγχώροι ταξιδιώτες αεροπορικών μεταφορών μπορούν να υποβληθούν σε έρευνα χωρίς να επιδείξουν ταυτότητα. Η εφημερίδα The Hill ανέφερε ότι η Real ID θα παραμείνει προαιρετική την οδήγηση, την υποβολή αίτησης, ομοσπονδιακά επιδόματα προς κοινωνική ασφάλιση, την είσοδο στο νοσοκομείο ή ομοσπονδιακές εγκαταστάσεις που δεν απαιτούν ταυτότητα ή τη συμμετοχή σε διαδικασίες έρευνας επιβολής του νόμου, συμπεριλαμβανομένης της θητείας ενόρκων. Ωστόσο, τα κρατικά Υπουργεία Μεταφορών και εγκαταστάσεις έκδοσης ταυτοτήτων έχουν πρόσφατα δει μια εισρωή αιτήσεων για διπλώματα οδήγησης που συμμορφώνονται με την Real ID. Στο Σικάγο, για παράδειγμα, άνοιξε ένα Real ID Super Center. Ένα υπερκέντρο δηλαδή της πραγματικής ταυτότητας στο κέντρο του Σικάγο την περασμένη εβδομάδα για να καλύψει την αυξανόμενη ζήτηση. Αφού οι περισσότεροι ακούνε ότι λέει οποιαδήποτε τοπική κυβέρνηση, ας γίνουν υπεύθυνοι πολίτες για να είναι σωστή πλευρά της ιστορίας. Αλλά τους δίνουν μια ψευδέστηση ασφάλειας και παίρνουν στο τέλος, μην πω τι έτσι και το χαρακτηρίζω, δεν ξέρω ό,τι καταλάβατε, παίρνουν μόνο, να το πω έτσι κομψά, απόλυτο έλεγχο και πλήρη υποταγή. Αυτό μόνο παίρνουν. Η Brace λοιπόν δήλωσε ότι σε όλες τις πολιτείες των ΗΠΑ, εκτός από τη Φλόριντα, τη Τζόρτζια, το Μισισιπί, το Τέξας και το Wyoming, οι άνθρωποι μπορούν ακόμα να αποκτήσουν ένα τυπικό δίπλωμα οδήγησης που δεν είναι Real ID. Κάλεσε τους ανθρώπους να συμμετάσχουν σε ένα κίνημα που αρνείται την έκδοση Real ID. Μιλώντας στο One Dream podcast, η Brace δήλωσε ότι το Συμβούλιο Πολιτών για την Ελευθερία της Υγείας συνεργάζεται επίσης σε ένα συναυσιμό πολιτιακών νομοθετών που εργάζονται για να αποκριθούν την συμμόρφωση με τον νόμο Real ID. Φίλες και φίλοι, αυτοί εδώ πέρα ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς θα προωθήσουν αυτά που θέλουν, στο τέλος να επιβάλλουν, γιατί περισσότεροι άνθρωποι, όπως έχω πει αρκετές φορές, είναι στην ηλικία του νηπίου, 5-6 χρονών, δεν έχουν καμία ουσιαστική γνώση. Ό,τι τους λένε οι ειδικοί, όπως είδαμε ειδικά με την υγειονομική κρίση, το ακολουθούν, έτσι και με την ψηφιοποίηση και την κλιματική κρίση και οτιδήποτε άλλο, και σου λέει ότι έτσι πρέπει να κάνουμε. Όπως μου λέγει και ένας σε κάποια δουλειά που ήμουν πριν κάνα 2 χρόνια, λέει τι να κάνουμε, λέει, άμα έρθει λέει, νέα ταυτότητα, την πάρουμε, λέει, πώς θα συμμετέχει στην κοινωνία. Του λέω γιατί δεν αντιδράσει, του λέω.
Γιατί με τη υγειονομική κρίση του λέω δεν αντέδρασε? Γιατί δεν αντέδρασε με όλα αυτά που συμβαίνουν? Μου λέει εντάξει, τι εντάξει του λέω. Και μου λέει κάποιος άλλος πάλι στο Facebook, μου σχολίασε κάποιο άρθρο που είχα ανεβάσει, λέει ότι πρέπει να ενωθούμε. Του λέω το θέμα δεν είναι η ένωση, είναι η άρνηση. Δεν χρειάζεσαι να σε μαζευτείς με πολλούς για να πεις δεν θέλω να πάρω ταυτότητα ή δεν θέλω να ακολουθήσεις τον υγειονομικά μέτρα. Εσύ το κάνεις για τον εαυτό σου, είσαι εδώ, ήρθες σε αυτόν τον κόσμο για να αποφασίσεις για τον εαυτό σου. Θα πεις στους άλλους βέβαια ότι κάνεις εσύ και τι πιστεύεις ότι ισχύει, και από εκεί πέρα θα αποφασίσεις καθένας με τους άλλους ανθρώπους. Η ένωση, φίλες και φίλοι, είναι ατροπία του σκότους. Είναι μάντρωμα. Είναι σε βάζει μαζί, να είσαι μια κοινή συνισταμένη, όπου χάνεις την προσωπική σου, την προσωπικότητά σου, να το πω έτσι πιο απλά, και υπακούς στους νόμους που σου λένε αυτοί. Το θέμα είναι γιατί νόμοι είναι όταν μέσα σε μια ομάδα έχει τα διατάξεις, τις εντολές που πρέπει να ακολουθείς. Βέβαια, καθένας σας πιστεύει ότι πρέπει να οθούμε, να ενωθείτε. Εγώ δεν το βλέπω έτσι και πουθενά ο Ιησούς Χριστός, πιστεύω στον Ιησού Χριστό, δεν αναφέρει στην Καινή Διαθήκη ούτε ο ίδιος ούτε οι Απόστολοι ότι πρέπει να ενωθούν οι άνθρωποι. Λέει ο κάθε άνθρωπος αποφασίζει για τον εαυτό του. Άλλο πράγμα ο εγωισμός, το να ασχολούμαι με τον εαυτό μου και να μην ενδιαφέρομαι για κανέναν άλλον, και άλλο να μην μπορώ να αποφασίσω για τον ίδιο μου τον εαυτό, για το τι θα κάνω στη ζωή μου και αν έχω ψυχή να στήσω μέσω της δύναμης του Ιησού Χριστού να πάω στη Βασιλεία των Ουρανών. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο άρθρο. Λοιπόν, από την ιστοσελίδα πάλι Ελλήνων Αφύπληση διαβάζουμε τι μας λέει επιστήμη για τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα. Αν τα μικρόβια δεν το τρώνε, γιατί να το φας εσύ? Φίλες και φίλοι, όλα αυτά τα μεταλλαγμένα γενετικά τροποποιημένα οργανισμοί, τα βιολογικά και όλα αυτά, φυσικές τροφές δεν είναι, και οι περισσότεροι πιστεύουν ότι τα βιολογικά τρόφιμα τα καλά. Εγώ έχω κάνει μεγάλη έρευνα πάνω στο θέμα. Τα βιολογικά τρόφιμα δεν είναι φυσικά, γιατί αν ήταν θα τα λέγανε φυσικά. Γιατί ήταν βιολογικά? Γιατί έχουν κάποια επεξεργασία στο εργαστήριο μέσω της βιολογίας και άλλων παρεφερών επιστημών. Τα ακτινοβολούν για να σκοτώσουν υποτίθεται τους παθογόνους οργανισμούς, αλλά καταστρέφουν και το ίδιο το προϊόν, είτε είναι φυτικό είτε ζωικό, και το οποίο αυτή η διαδικασία, επεξεργασία, προκαλεί τις ελευθερίες που φέρνουν στην υγεία μας, στο κακό οργανισμό, φέρνουν καρκίνο και διάφορες άλλες ασθένειες, και δεν παίρνουμε κάτι θετικό από αυτό το πράγμα που τρώμε. Γιατί πράγμα ουσιαστικά δεν είναι κάτι καλό. Λοιπόν, διαβάζουμε λοιπόν εδώ παρακάτω. Επιστημονικές έρευνες δείχνουν ότι η υπερβολική επεξεργασία τροφίμων τα αλλάζει με τρόπους που μειώνουν τη θρεπτική τους αξία. Τι είπα και εγώ πριν λίγο. Το σώμα μας είναι σχεδιασμένο να γνωρίζει και να επεξεργάζεται φυσικές τροφές. Όταν ένα προϊόν παραμένει αναλύωτο στο πίσω μέρος του ψυγείου σου για μήνες ή χρόνια, ίσως αυτό να είναι ένα σήμα από τη φύση ότι δεν είναι καλύτερη επιλογή για το σώμα σου. Εννοείται. Ειδικά αυτά, φίλες και φίλοι, τα προϊόντα που εκτός ψυγείου δεν καν στη συντήρηση κρατάνε για χρόνια, είτε κονσέρβες και οτιδήποτε, έχουν πολλά μέσα. Πώς το λένε, συντηρητικά που λέμε, έτσι. Πολλές χημικές ουσίες και παρεμφερή στοιχεία, τα οποία δεν είναι καλά για τον οργανισμό μας. Πρέπει να πάρουμε κάτι φρέσκο, έτσι, και να το φάμε, ή κάτι που κρατάει μερικές μέρες το πολύ, και μετά ή να το έχουμε στην κατάψυξη που κάνει καταστολή στο προϊόν, που βέβαια το καταψυγμένο δεν είναι το ίδιο καλό με το φυσικό. Αλλά αυτό το οποίο μένει εκτός ψυγείου για πάρα πολύ καιρό, μήνες ή χρόνια, αυτό δεν είναι να το φας. Λοιπόν, έχεις ποτέ βρει το ψυγείο ένα προϊόν που έπρεπε να έχει λήξει εδώ και μήνες, αλλά δείχνει ακριβώς όπως τη μέρα που το αγόρασες? Καμία μυρωδιά, καμία αλλαγή χρώματος, τίποτα? Αν ναι, αξίζει να αναρωτηθείς. Τι περιέχει αυτό το τρόφιμο που τα μικρόβια δεν το αγγίζουν? Βέβαια, είναι πλαστικό φαγητό το λεγόμενο, έτσι, το ψεύτικο. Λοιπόν, τι συμβαίνει με τα τρόφιμα στη φύση? Στη φύση κάθε τροφή αποσυντίθεται, είναι ο φυσικός κύκλος ζωής. Τα μικρόβια τρέφονται με οργανικές ουσίες και τις μετατρέπουν σε απλούστερα συστατικά. Γι' αυτό το φρέσκο ψωμί μου χλιάζει, το γάλα ξυνίζει και τα φρούτα χαλάνε. Δεν είναι μόνο τα μικρόβια, είναι τα βακτήρια, είναι οι νίκητες, είναι τα παράσιτα, η μούχλα που λέμε και οτιδήποτε σχετικό. Όταν ένα τρόφιμο λοιπόν αντιστέκει σε αυτή τη διαδικασία για μήνες και χρόνια, κάτι έχει αλλάξει στη φυσική του καταστήση και δεν είναι πια φυσικό, είναι ψεύτικο, είναι χημικό, είναι πλαστικό που λέμε. Πώς καταφέρνουν τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα να αντέχουν τόσο πολύ? Σύμφωνα με τους επιστήμονες, Monterio et 2019, τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα χρησιμοποιούν διάφορες μεθόδους για να παρατείνουν τη διάρκεια ζωής τους. 1. Σκοτώνουν τα ένζημα. Τα ένζημα είναι φυσικές πρωτεΐνες που κάνουν το τρόφιμο ζωντανό με θρεπτική επεξεργασία πάνω από 80%. Τα ένζημα δρανοποιούνται και το τρόφιμα γίνεται βιολογικά αδρανές χωρίς ενεργά ένζημα. Σταματάει τη φυσική διαδικασία ορίμανσης και αλλίωσης. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι βάζουμε μέσα στο σώμα μας από αυτά πόσο κακό μας κάνει. Και ας μας λένε αυτοί ότι είναι καλά και για άλλα πράγματα δεν είναι καλά, και είδαμε τα αποτελέσματα. Δημιουργούν περιβάλλον εχθρικό τα μικρόβια, αλλάζουν την οξύτητα pH σε επίπεδο που τα βακτήρια δεν μπορούν να επιβιώσουν, λέει στην Eric Gould 2012. Μειώνουν την υγρασία κάτω από επίπεδα που χρειάζονται τα μικρόβια για να αναπτυχθούν. 2013 προσθέτουν χημικά συντηρητικά που εμποδίζουν την ανάπτυξη μικροοργανισμών, Καρόκο 2014. Συνδυάζουν πολλές τεχνικές μαζί, δημιουργώντας εμπόδια στα μικρόβια από παντού.
Σινγκ Σαλίνη 2016, 3 αντικαθιστούν τα φυσικά συστατικά με τεχνητά. Βάζουν υδρογονωμένα έλαια αντί για φυσικά λίπη. Outless and Kajidni 2012, αυτοί είναι που έχουν βγάλει τη μελέτη, έτσι. Χρησιμοποιούν τροποποιημένα άμυλα αντί για φυσικούς υδατάνθρακες, Χαραλέμ 2000, προσθέτουν τεχνητά αρώματα αντί για φυσικές γεύσεις, Leffing Well 2015, περιέχουν τεχνητά γλυκαντικά που επηρεάζουν τον τρόπο που ο εγκέφαλος μας αντιλαμβάνεται τη γεύση Small and Antonio 2019. Φίλες και φίλοι, το έχω ψάξει πάρα πολύ από την εφηβεία μου ήδη, από τις αρχές τέλη 80, αρχές 90, για όλα τα τρόφιμα τι γίνεται, που τότε ξεκινούσαν να κάνουν παρεμβάσεις στα τρόφιμα και από το 2000 και πέρα το ξεφτυλίσαν το θέμα, το έχουν φτάσει σε άλλο επίπεδο. Μπορούμε να βρούμε την αλήθεια αν θέλουμε, αλλά δεν θέλουμε να βρούμε. Τι χάνουμε, λέω, να τρώμε, λέει, τα τρόφιμα. Οι επιστημονικές έρευνες δείχνουν ότι η υπερβολική επεξεργασία τροφίμων τα αλλάζει με τρόπους που μειώνουν τη θρεπτική τους αξία. Βιταμίνες και μέταλλα μειώνονται έως και 80% ανάλογα με τη μέθοδο επεξεργασίας. Δεν διαβάζω τώρα ποιοι τα έχουν βάλει αυτά. Εν συντομία, απορρόφηση θρεπτικών συστατικών. Το σώμα μας δυσκολεύεται να αξιοποιήσει τα θρεπτικά συστατικά από υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα. Μικροβίωμα εντέρου διαταράσσουν την ισορροπία των καλών βακτηρίων στο έντερό μας. Γι' αυτό παθούμε καρκίνο και διάφορες ασθένειες και λέμε τι έπαθε αυτός, από τι έφυγε αυτός. Επίπεδα σακχάρου στο αίμα προκαλούν απότομες αυξομοιώσεις στο σάκχαρο του αίματος. Υπάρχουν καλοί τρόποι συντήρησης τροφίμων. Ναι, οι παραδόσιμες μέθοδοι συντήρησης είναι πολύ διαφορετικές από τη σύγχρονη υπερεξεργασία. Παραδοσιακής μέθοδος που λειτουργεί τη διατηρεί. 1. Η ζύμωση. Παραδείγματος χάρη γιαούρτι και φυρ. Τα καλά βακτήρια παράγουν οξέα, αυξάνει τα προβιωτικά, βελτιώνει τη θρεπτική αξία. 2. Αποξήρανση στον ήλιο, αφαιρεί φυσικά την υγρασία, διατηρεί τα περισσότερα θρεπτικά συστατικά. Όπως κάναμε παλιά, τα αποξηράνανε, φίλες και φίλοι, ή τα παστώνανε με πολύ αλάτι. Αλλά αυτά δεν είναι με φυσικό τρόπο, ή με τον ήλιο ή με το αλάτι. Αλλά τώρα να βάλεις χημικές ουσίες και τα συναφή δεν είναι κάτι καλό. 3. Αλάτισμα, καπνισμός, όπως σας είπα, το απαστώνανε, δηλαδή το πάστομα που λέμε, τα καπνίζανε, χρησιμοποιεί φυσικά συντηρητικά, διατηρεί πρωτεΐνες και γεύση, βέβαια. Παράδειγμα, το μέλι μπορεί να διατηρηθεί και χιλιάδες χρόνια χάρη στη φυσική του σύνθεση, χαμηλή περιεκτικότητα σε νερό, υψηλή συγκέντρωση σακχάρων και φυσικές αντιμικροβιακές ουσίες, παρόμοια κάποια παραδοσιακά κρασιά και ζεσταμένα τρόφιμα βελτιώνουν τον χρόνο και παραμένουν ασφαλή. Η απλή αλήθεια για την υγεία μας. Πρόσφατη έρευνα στο βρετανικό ιατρικό περιοδικό δείχνει δείχνει ότι η τακτική κατανάλωση υπερεπεξεργασμένων τροφίμων συνδέεται με αυξημένο κίνδυνο χρόνιων παθήσεων. Ο καθηγητής Ειρήνης 2020 περιγράφει αυτά τα τρόφιμα ως έχοντα νεκροβιωτική σταθερότητα. Προσέχετε, έχουν πεθάνει, δηλαδή είναι νεκρά αυτά. Δεν έχουν βίο, έχουν πεθάνει. Νεκρές τροφές. Άρα τις φας θα πεθάνεις κι εσύ. Λοιπόν, δηλαδή μένουν αναλύωτα επειδή δεν περιέχουν αρκετά θρεπτικά συστατικά ώστε να προσελκύουν μικρόβια ή να θρέψουν σωματικά το σώμα μας. Πώς μπορεί να ξεχωρίσει την πραγματική τροφή? Εγώ σας τα είπα, τα έχω ξαναπεί και άλλες φορές, δεν διαβάζουμε και εδώ παρακάτω, δες το απλά, αληθινή τροφή. 1. Αλλάζει με τον χρόνο, οριμάζει, αναπτύσσει γεύσεις και τελικά αλλοιώνεται. 2. Έχει λίστα συστατικών που καταλαβαίνεις. Αν δεν μπορείς να προφέρεις τα συστατικά ή δεν ξέρεις τι είναι, ίσως δεν είναι τροφή. 3. Χρειάζεται φροντίδα. Η πραγματική τροφή απαιτεί σωστή αποθήκευση και έγκυρη κατανάλωση. Τελικά, αν τα μικρόβια δεν το προτιμούν, γιατί εσύ? Το σώμα μας είναι σχεδιασμένο να γνωρίζει και να επεξεργάζεται φυσικές τροφές όταν ένα προϊόν παραμένει αναλύωτο στο πίσω μέρος του ψυγείου για μήνες ή χρόνια. Ίσως αυτό είναι ένα σήμα από τη φύση που δεν είναι η καλύτερη επιλογή για το σώμα μας. Φίλες και φίλοι, πρέπει να κάτσουμε να σκεφτούμε σε ποια εποχή βρισκόμαστε, τι γίνεται, γιατί προωθούνται όλα αυτά τα πράγματα, γιατί συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα, αλλά δεν θέλουμε να το κάνουμε. Έχουμε μάθει να τα βλέπουμε τα πράγματα αλλιώς, μέσω ενός στρεβλού καθρέφτη, όπως έλεγε και ο Απόστολος Παύλος. Αλλά το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι δεν θέλουμε να γνωρίσουμε την αλήθεια, είτε πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό είτε όχι. Θέλουμε να είμαστε πάντα στις θέσεις της ασφάλειας που φέρουν αυτοί. Γι' αυτό προωθούν και επιβάλλουν όλα αυτά τα πράγματα που ζούμε τα τελευταία χρόνια. Πάμε να δούμε το επόμενο άρθρο. Λοιπόν, το επόμενο άρθρο είναι από το parapipas.gr news του φίλου μου του ανεξάρτητου δημοσιογράφου του Χρήστου του Παπ Παναγιώτου, που το γνωρίζω περίπου 15 χρόνια και έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές. Οι Ολλανδοί θα μας τρελάνουν, η Ολλανδική κυβέρνηση καλεί τους πολίτες να σταματήσουν να τρώνε αυγά από την αυλή τους, δεν λέει όμως τίποτα κακό για τα έντομα και τα σκουλίκια. Βέβαια. Τα καλά και τα συμφέροντα. Αυτά που πρέπει να προωθήσουν, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, τα έντομα μπαίνουν στο ευρωπαϊκό τραπέζι και προσπαθούν να κάνουν τον κόσμο να σταματήσει να τρώει ό,τι πιο φυσικό. Ακόμα μια τακτική της νέας τάξης πραγμάτων, αφού η εντολή είναι να τρώμε περισσότερο πλαστικό φαγητό από τις πολυεθνικές. Έτσι έρχεται ο καρκίνος. Έτσι. Διαβάστε τι λένε. Η Ιρλανδική κυβέρνηση καλεί τους πολίτες να σταματήσουν να τρώνε αυγά από την αυλή τους λόγω της μόλυνσης από PFAS. Το έχω ξαναδιαβάσει κάτι.
Έχω βάλει κάποιο παρόμοιο άρθρο πριν κάνα 2 εβδομάδες. Έλειωσα τα παντοτινά χημικά. Το Εθνικό Ινστιτούτο Δημόσιας Υγείας και Περιβάλλοντος RIVM προειδοποιεί ότι τα μη εμπορικά αυγά, δηλαδή τα αυγά παράγονται από κοτόπουλο εκτρέφων ιδιότητες και όχι αυτά που αγοράζονται από καταστήματα ή αγορές, μπορεί να περιέχουν ψηλά επίπεδα PFAS, όπως έδειξε ένα νέα έρευνα σε 6 διαφορετικές τοποθεσίες. Το PFAS είναι μια ομάδα κοινώς χρησιμοποιημένων χημικών ουσιών που έχουν συνδεθεί με μια σειρά προβλημάτων υγείας, συμπεριλαμβανομένου του καρκίνου, ενώ είναι γνωστά ως παντοτινά χημικά επειδή διασπώνται με φυσικό τρόπο. Οι Ολλανδοί προσλαμβάνουν ήδη πολλά PFAS μέσω άλλων τροφίμων και αν μέρη μέσω του πόσιμου νερού, ανέφερε η υπηρεσία σε δελτίο τύπου που εξέδωσε με το να μην καταλώνουν πλέον αυγά από την αυλή, μπορεί να γλιτώσουν μια πολύ ψηλότερη πρόληψη PFAS. Όλα αυτά, φίλες και φίλοι, τα ψεύτικα ρηγητά που μας δίνουν, τα χημικά, τα γενετικά τροπημένα τρόφιμα και τα χτινοβολημένα, τα βιολογικά και τα συναφή, είναι ότι χειρότερο και μας λένε ότι τα φυσικά προϊόντα, γιατί δεν ξέρουν ότι οι άνθρωποι, οι περισσότεροι, τι ισχύει ή δεν ισχύει, τον πείθουν, σου λέει είμαστε ειδικοί, όπως σας είπα, αφού ζουν οι περισσότεροι άνθρωποι είναι στην ηλικία του νηπίου, αυτοί είναι ειδικοί, δεν ξέρουμε εμείς. Γιατί δεν αφιέρωσες λίγο χρόνο για να ξέρεις? Εγώ γιατί από την παιδική ηλικία άρχισα και έλεγα κάτι συμβαίνει, κάτι δεν μ' αρέσει, και από την εφηβική έψεχνα σιγά σιγά και ασχολήθηκα με τη γνώση γενικότερα και γνωρίζω τόσα πράγματα για να μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Δεν κάνω εγώ διαφήμιση των γνώσεων μου, δεν έχω καμία μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου, είμαι πολύ ταπεινός απλός άνθρωπος. Απλά σας το λέω ότι όσα περισσότερα γνωρίζουμε, τόσο λιγότερη ανάγκη έχουμε από ειδικούς και εσωτερές που στην εποχή μας, φίλες και φίλοι, κάνουν θράψη. Πρέπει να γνωρίζεις για να μπορείς να είσαι κοντά στην αλήθεια και την ελευθερία και την εξαρτησία. Αν δεν γνωρίζεις, είσαι θύμα όλων αυτών εδώ των επιτίδιων. Η RIVM διερεύνησε όμως και το πώς τα PFAS εισέρχονται στα αυγά. Εκτιμά πως μια πιθανή δίωδος είναι γεωσκόλικες που αποτελούν τροφή για τα σκοτόπουλα. Έτσι δηλαδή δεν πρέπει να τρώνε τους σκουλίκια τα τέτοια, οι κότους ξέρω εγώ, ενώ θα τους δώσεις εσύ το φύραμα αυτό που τρώνε στις βιοτεχνίες ή στις βιομηχανίες και δεν ξέρουμε τι τρώνε. Ή σε κάποιες περιπτώσεις έχουν βγει το τι τρώνε, είναι καλύτερα κοτόπουλα αυτά, έτσι. Σημαίνονται λέει πως ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Χημικών Προϊόντων επεξεργάζεται επί το παρόντος μια πρόταση με χώρες αιχμής στην Ολλανδία, τη Γερμανία, τη Δανία, τη Σουηδία και την Νορβηγία για τη σταδιακή καταρρεύση χιλιάδων PFAS που χρησιμοποιούνται σε πολλά είδη, από υλικά προς επαφή με τρόφιμα και κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα μέχρι ηλεκτρονικά είδη. Φίλες και φίλοι, πολύ προπαγάνδα, πολύ πλήση εγκεφάλου για το τι πρέπει να γίνει. Αλλά λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι θα βρουν την αλήθεια και θα είναι ελεύθεροι στον κόσμο αυτό. Και αν επιλέξουν μετά να πάνε στη Βασιλεία των Ουρανών, ας το κάνουν. Έτσι, πάμε παρακάτω να δούμε το επόμενο άρθρο. Έχουμε, φίλες και φίλοι, 2 ακόμα άρθρα να δούμε παρέα. Το ένα είναι από το palapipas.gr news, όπως είδαμε και πριν λίγο. The Great Reset, δηλαδή μεγάλη επανεκκίνηση από το σχέδιο της υλοποίησης υποταγής του πληθυσμού. Από το σχέδιο λοιπόν στην υλοποίηση της υποταγής του πληθυσμού. Το The Great Reset, δηλαδή μεγάλη επανεκκίνηση, όπως παρουσιάζεται από τον Klaus Schwab και το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, προβάλλεται ως ένα ανθρωπιστικό σχέδιο για μια δικαιότερη και βιώσιμη κοινωνία. Βέβαια, οι στόχοι 17 στόχοι της Ατζέντα 2030, που πριν ήταν Ατζέντα 2021, που αποφασίστηκε από το 1992, συγκεντρώθηκαν σχεδόν όλοι οι ηγέτες όλων των κρατών και υπογράψανε κάποια συνθήκη εκεί πέρα, η οποία βλέπουμε εμείς τα απόνερα τώρα εδώ και πώς πάει το θέμα, το παγκόσμιο σχέδιο, γιατί υπάρχει, όπως βλέπετε στο τίτλο του βίντεο παρακολουθήσετε, μια σκοτεινή ατζέντα παγκόσμιων νόμων και αυτά στοχεύουν στο βιομετρικό μας έλεγχο, δηλαδή στην απόλυτη υποταγή μας. Όμως πίσω από τις λέξεις περί συναίσθησης και κλιματικής υπευθυνότητας ξεδιπλώνεται ένα παγκόσμιο πλάνο ελέγχου και ενεργοποίησης των κοινωνιών. Σόπα! Πολλά από τα βασικά στοιχεία του σχεδίου υλοποιούνται ήδη με διαφορετικούς ρυθμούς ανά χώρα παγκοσμίως. Ένα, η πανδημία ως παγκόσμιο πείραμα, υποταγής ψηφιακός εκβιασμός, κοινωνική πίεση, όλα αυτά που ζήσαμε δηλαδή. Τα είδαμε τις υποχρεωτικότητες και έλεγα παιδιά μην ακολουθείτε αυτά, θα έρθουν και άλλα μετά. Ποιος με ακούει, εγώ ήμουν ψεκασμένος συνωμοσιολόγος. Πάμε παρακάτω, διαβάζουμε εδώ. Δοκιμάσανε η υγειονομική κρίση και πάμε στα περαιτέρω. Το πιστοποιητικό συμμόρφωσης, πιστοποιητικό υγείας, πωλήσεις που κλειούνται από βασικές λειτουργίες, ήταν μόνη αρχή. Το νέο μοντέλο, η άρνηση συμμόρφωσης συνδυναμεί με διαγραφή από την κοινωνική πραγματικότητα. Όλα λοιπόν αυτά τα υγειονομικά μέτρα που δεν μπορώ να διαβάσω ακριβώς και τα QR code, τα ψηφιακά πάσα, όλα χρησιμεύαν ως εργαλεία συμμόρφωσης. Ο παγκόσμιος πληθυσμός υποβλήθηκε σε ένα ψυχολογικό πείραμα
Πόση υπακοή μπορεί να επιβληθεί με φόβο και τεχνολογία, όσοι μπορεί να αντέξει ο υπεύθυνος πολίτης. Έτσι, για να είναι σωστή πλευρά της ιστορίας, όπως είπα και πριν. Η άποψη ότι όλα αυτά τα υγειονομικά μέτρα ήταν ένα παγκόσμιο πείραμα αποδείξει των ανθρώπων προκαλεί έντονη σκέψη και βαθύτερα στο χασμό. Αν και δεν υπάρχει επίσημη απόδειξη που να αποδεικνύει πως όλα αυτά εφαρμόστηκαν συντονισμένα υπό την ανθρωπότητα, υπάρχει, αλλά δεν μπορούμε να τη δούμε προφανώς. Η συνολική εικόνα των γεγονότων ισχύει έντονα στην αντίληψη ότι υπήρξε συστηματική και πολυεπίπεδη προσπάθεια κοινωνικού, πολιτικού και ψηφιακού ελέγχου. Έγινε μια παγκόσμια κλιμακωτή επίθεση με ελευθερία του λόγου, της έκφρασης και της ελεύθερης επιλογής, πάντα με πρόβαση στη δημόσια υγεία. Για το καλό μας και οτιδήποτε σχετικό έτσι. Και έτσι το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ λοιπόν προώθησε όλα αυτά τα πράγματα. Το οποίο το σχέδιο περιλαμβάνει πλήρη επαναπροσδιορισμό της οικονομίας, κοινωνίας και κοινωνίας με στόχο την πράσινη μετάβαση, την ψηφιοποίηση και τον έλεγχο. Β. Οι πολίτες καλούνται να παραιτηθούν τη διοκτησία, την ιδιωτικότητα, την ελευθερία μετακίνηση και την αυτοδιάθεση για το κοινό καλό, που είδαμε και στα προηγούμενα άρθρα. Γ. Οι λύσεις του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ είναι τα ίδια τα προβλήματα, βαφτισμένα ως καινοτομία και προωθούνται μέσα από την κρίση για να γίνουν αποδεκτές από τον τρομοκρατημένο πληθυσμό. Και εδώ πέρα λέει για τα υγειονομικά μέτρα. Φίλες και φίλοι, πόσο ξεκάθαρα είναι αυτά τα πράγματα. Έχω διαβάσει και πάλι σχετικό άρθρο για όλα αυτά τα θέματα. Φίλες και φίλοι, όλα αυτά τα υγειονομικά μέτρα προωθούνται, έχουν σχέση με όλα τα υπόλοιπα και τις ταυτότητες και οτιδήποτε σχετικό. Έχει πολλά εδώ τα υγειονομικά μέτρα που δεν μπορώ να διαβάσω και λόγω λογοκρισίας στο YouTube. Ακόμα υπάρχει λογοκρισία, φίλες και φίλοι. Και κάτσε να διαβάσουμε παρακάτω. Συντονισμένη επίθεση στην εθνική κυριαρχία που ξεκίνησε με τα μνημόνια εκεί μετά την παγκόσμια οικονομική κρίση. Το Great Reset λοιπόν προωθεί την σταδιακή κατάργηση της εθνικής κυριαρχίας και τη μεταφορά εξουσιών σε υπερεθνικά κέντρα. Τα οποία είναι τα γνωστά που τα ξέρουμε. Οι εθνικές κυβερνήσεις δεν είναι πια υπερασπιστές των λαών, είναι διαχειριστές εντολών. Δεν θα σου ανήκει τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος που λένε στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ ο Κλος Βάμερ εκεί που βγαίνει και τα έλεγε. Όπως είναι και στο βιβλίο του Άντριου Χάσκλεϊ, το The Brave New World, θαυμαστός νέος κόσμος, μεταφράζει στα ελληνικά, έτσι, ελεύθερη μετάφραση. Το σύνθημα του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ δεν θα κατέχει τίποτα και θα είσαι ευτυχισμένος. Συνοψίζει το στόχο κατάργηση ιδιοκτησίας σε σπίτια, οχήματα, γη, ο πολίτης να ανατρέπεται σε νικάρι της ίδιας της ζωής υπό την επίβλεψη προεθνικών κολοσσών, ώστε να μην υπάρχει ιδιοκτησία και να ζούμε σε κοινόβια. Χειρότερα και τα γκούλακ του Στάλιν, έτσι, και τις στρατόπεδες συγκεντρώσεως του Χίτλερ, που βέβαια δεν τα είχαν ο Στάλιν και ο Χίτλερ, αυτά έτσι, όλα αυτά ήταν πειράματα παλιά για να δούμε πώς θα προχωρήσουν τα πράγματα στο μέλλον. 9. Προγραμματιζόμενο χρήμα, ψηφιακά νομίσματα κεντρικών τραπεζών CBDCs. Τα νέα ψηφιακά νομίσματα δεν θα είναι απλώς ηλεκτρονικά, είναι προγραμματιζόμενα. Το κράτος μπορεί να επιβάλλει που και πότε, πώς οι λιγοροβάσεις παίζουν που και πότε θέλουν να συναντήσουν, έτσι και αυτοί που και πότε θα μας πούνε πώς θα ζήσουμε και πώς θα εξοδεύονται όλα αυτά. Η οικονομική ελευθερία εξαφανίζεται, κάθε συναλλαγή καταγράφεται, ελέγχεται και μπορεί να απαγορευτεί. 10. Ψηφιακή ταυτότητα, απόλυτο εργαλείο ελέγχου, η λεγόμενη κάρτα του πολίτη, όπως είδαμε και στο άρθρο του The Greek News on Demand. Η ψηφιακή ταυτότητα λοιπόν, the real ID που λένε, και αποτελεί το θεμέλιο του σχεδίου, επιβάλλεται πλέον με φασιστικές μεθόδους στους λαούς. Σας θυμίζει κάτι, άλλο προσωπικά στοιχεία, αφημία, άμκα, ταυτότητα και άλλα. Όλα αυτά με υγειονομική κρίση, τραπεζικές συναλλαγές, κοινωνικά και οικονομικά δεδομένα, δικαιώματα πρόσβασης μετακινήσεις, ψηφοφορία, δημόσιοι χώροι, αργότερα σύνδεση με email, social media, την απόλυτη φήμωση των πολιτών, όποιος δεν συμμορφώνεται νέα σκλαβιά απειλείται με ψηφιακό αποκλεισμό, αδύναμη έργασης, μετακίνηση, συμμετοχή στη δημόσια ζωή. Που είπε και ο Κλάους Βάμπα, ο Γιουβάλ Νόα Χάραπ πριν 2-3 χρόνια, προσέξτε λέει τι κάνει στο διαδίκτυο, γιατί όλα λέει αυτά μένουν στα στοιχεία και ξέρουμε τι είσαστε και τι κάνετε. Και θα το κάνουν, φέρουν τώρα και το Kids World που βάλα στην προηγούμενη ομπή, νομίζω, εδώ στο YouTube, στην προπροηγούμενη, που έλεγε ότι από μικρά παιδιά και μέσω του τρόπου που αυτοί τα προωθούν, θα ξέρουν από μικρό παιδί τι είσαι και έφηβος για το καλό σου, παιδί, για να τα κάνεις όλα εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια. Εσύ ή αυτοί. Έλατε. Προφητική σύνδεση με το χάραγμα, όπως έδωσα και εγώ στοιχεία στο προηγούμενο, αρκετά στοιχεία στο προηγούμενο βίντεο εδώ στο κανάλι μου, αλλά και πριν το είπα. Και να μην της δίνεται αγοράσει πωλήσε όμοιοι έχουν το χάραγμα, αποκάλυψη του Ιωάννου. Η ανατριχιαστική ημιότητα με το ψηφιακό σύστημα ταυτοποίησης είναι εμφανής. Χωρίς αυτό δεν αγοράζεις, δεν πουλάς, δεν υπάρχεις. Αλλά αν πραγματικά πιστεύεις στον Ιησού Χριστό, αυτό που σε ενδιαφέρει εσένα είναι να πας στη Βασιλεία των Ουρανών μέσω του Ιδίου και να ζήσεις την αιώνια ζωή, στην πραγματική ύπαρξη, στην αληθινή δημιουργία. Γι' αυτό μας είπε ο Ιησούς Χριστός επίσης ότι αυτός ο κόσμος είναι ψεύτικος, μάτος και προσωρινός και μια μέρα λέει θα διπλωθεί και θα κλείσει σαν βιβλίο και τότε θα δούμε την αληθινή δημιουργία. Θέλουμε όμως να δούμε την αληθινή δημιουργία? Προφανώς όχι, οι περισσότεροι από εμάς.
σχεδόν όλοι δεν θέλουμε να τη δούμε. Λίγοι είναι οι εκλεκτοί, λίγοι λοιπόν θα κάτσουν και στο τραπέζι, όπως μας είπε πάλι ο Ιησούς Χριστός στην παραβολή τη συγκεκριμένη που αναφέρεται σε ένα από τα Ευαγγέλια. Νομίζω τουλάχιστον σε ένα από τα Ευαγγέλια. Κίνδυνοι από τεχνητή νοημοσύνη, κατάρτιση από κυβερνήσεις, μαζική παρακολούθηση, στρατιωτική χρήση, β. ανεξέλεγκτη υπερνοημοσύνη, απόφαση από τεχνητή νοημοσύνη χωρίς ανθρώπινη κατανόηση, αλγόριθμοι που αποσταθεροποιούν οικονομικά ενέργεια όπλα, αυτό λογοκρισία λεγόμενη, έτσι που και εγώ λέω δεν πρέπει να λέω κάποιες συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά γιατί τα πιάνει ο αλγόριθμος, μαζική ανεργία, αντικατάσταση ανθρώπινης εργασίας χωρίς κοινωνική πρόνοια, που το είπε πάλι ο Γιουβάλ Χαράρι, λέει ότι θα τα κάνουν όλα, λέει, τα robots, λέει, και οι μηχανές, όλα αυτά που φέρνουν όλα τα πράγματα αυτά. Οι άνθρωποι, λέει, απλά θα πάρουν ένα εγγυημένο εισόδημα και θα συνδεθούν με την κοινωνική πραγματικότητα και θα πάθουν αφασία. Έτσι, δεν θα τους ανήκει και τίποτα, όλα θα είναι κοινόβια, μια χαρά. Ψηφιακή κανονικότητα και νέα τάξη ζωής. Η πανδημία, λοιπόν, όλα αυτά που είδαν υγειονομικά μέτρα, είχε την εργασία, την απομόνωση, εξάρτηση από οθόνες και τεχνολογία έγιναν κανόνας, καταργώντας την ανθρώπινη επαφή και την κοινωνική συνοχή. Β. Το ψηφιακό χαράγμα, κατάργηση μετρητών και ελεγχόμενη κατανάλωση που προετοιμάζει μια νέα εποχή κεντρικού οικονομικού ελέγχου. Μέσα από την αποδόμηση κανονικότητας προωθείται ένα μοντέλο ανθρώπου περιορισμένου, επιτηρούμενου και χειραγωγήσιμου. Συμπέρασμα. Τα γεγονότα, η μεθοδολογία και η ταχύτητα με την οποία εγκαθιδρύθηκε μια νέα κανονικότητα ελέγχου αποκαλύπτουν μια φρικτή αλήθεια. Ότι η κρίση χρησιμοποιήθηκε ως εργαλείο επιβολής, καταστολής, μεταμόρφωσης του κόσμου με επίκεντρο τη διάλυση των ελευθεριών των εθνικών κρατών και της ατομικής αυτοδιάθεσης. Όπως είπε και ο Τσίπρας, πρώην πρωθυπουργός της χώρας μας, λέει πως είχαμε αρνητές, λέει, της υγειονομικής κρίσης, θα έχουμε, λέει, και αρνητές της κλιματικής κρίσης. Και εννοείται και της ψηφιακής αυτής μετάλλαξης και οτιδήποτε σχετικού. Αλλά σε μια κοινωνία που υπάρχουν οι έννοιες της αλήθειας, της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, της ανεξαρτησίας και της ελευθερίας, δεν υπάρχουν αρνητές, υπάρχουν άνθρωποι που δέχονται κάτι ή δεν δέχονται κάτι. Πρόκειται για πείραμα μαζικής υποταγής ή ένα ανδυόμενο εξαιρετικό μέλλον. Σε κάθε περίπτωση οφείλουμε να αντισταθούμε πριν είναι αργά. Ιστερόγραφο, όλοι σκλάβοι, όλοι δεμένοι, όλοι συνένοχοι. Ζούμε σε μια ψευδέστηση ελευθερίας, μια βιτρίνας δημοκρατίας. Στην πραγματικότητα όμως είμαστε αλυσοδεμένοι σε ένα σάπιο σύστημα κυβέρνησης που μας ταΐζει με φόβο, υποσχέσεις και σκουπίδια. Όσοι έχουν εξουσία την κρατούμε με δόντια και νύχια, όσοι έχουν τη φωνή την πουλάνε για ένα κομμάτι ψωμί, μια θέση στο πάνελ της υποκρισίας. Δημοσιογράφοι περισσότεροι, όχι όλοι, δεν είναι παρά εκπρόσωποι τύπου των κομμάτων. Δεν υπηρετούν την αλήθεια όπως θα έπρεπε, δεν είναι ερευνητές όπως θα έπρεπε, αλλά χαμελέοντες με γραβάτες, επαγγελματίες ψεύτες που υπηρετούν τη γραμμή του εκάστοτε αφεντικού τους, αντί για μικρόφωνο κρατάνε μαστίγιο, αντί για ερωτήσεις πετούν λάσπη, αντί για ενημέρωση εκτελούν εντολές. Όλα σιχάματα, πολιτική, κανάλια, εκπομπές, πρωτοσέλιδα, δημοσκοπήσεις, ειδική, προοδευτική, συνειδητοποιημένο. Προοδευτικό συνειδητοποιημένο. Ένα τεράστιο θέατρο παραλόγου με ηθοποιούς που ξέρουν να παίζουν μόνο το ρόλο του προδότη. Μιλούν για δικαιώματα, αλλά χτίζουν φυλακές. Μιλούν για πρόοδο, αλλά αποδοπατούν την αλήθεια. Μιλούν για ενότητα, αλλά ζουν από τη διχόνη. Και εσύ, πολύ, τι κάνεις? Λες ναι. Αναπνέεις μέσα στο βούρκο και λες ευχαριστώ. Σε παρακολουθούν, σε χλεβάζουν, σε πειραματίζονται. Και αυτό το λες κανονικότητα. Εθελοδουλεία με χαμόγελο λέγεται. Αλλά να θυμάσαι, υποταγή είναι επιλογή και σιωπή συνοχή. Ελευθερία δεν χαρίζεται, διεκδικείται καθημερινά. Με εκτίμηση λέει Νικόλαος Παντελιός. Διασώστης ΕΚΑΒ. Έχω διαβάσει πάλι ένα παρεφερέως, ίσως και ένα κομμάτι αυτού του άρθρου εδώ, αλλά καλό είναι όσοι δεν το έχετε δει να το δείτε, το διάβασα εδώ πέρα. Όσοι το έχετε ξαναδεί, το έχετε ξαναδιαβάσει, να το ξαναθυμηθούμε έτσι για να γυρίσει λίγο το κουμπί ή λίγο το διακόπτης, μπας και γιατί επανάληψη μητέρα της μαθήσεως, όχι να σας μάθω εγώ κάτι, μπας και καταλάβετε τι πρέπει να κάνετε και πρέπει να ακολουθήσετε. Το μπας εντός εισαγωγικών, εντός παρενθέσεως. Πάμε λοιπόν να δούμε το τελευταίο άρθρο και να κλείσουμε και αυτό το βίντεο στο σύνολό του. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, από την ιστοσελίδα πάλι Ελλήνων Αφύπνιση, ένας μαγικός και επικίνδυνος αριθμός απειλεί την προσωπικότητα του Έλληνα, προφήτευσε εφημερίδα Καθημερινή το 1987. Βέβαια, από παλιά είναι αυτά γνωστά. Αν δεκαετία του 70 βγαίνανε και τα λέγανε κάποιοι, είτε ήταν δημοσιογράφοι, ερευνητές, έχω και ένα βιβλίο κάποιο καλό για δεκαετία του 70, μιλάει και για η λευκή αδελφότητα, για το χάραγμα και όλα αυτά που θα έρθουν στη σύγχρονη εποχή με τον τρόπο που θα έρθουν. Λοιπόν, ένας μαγικός και επικίνδυνος αριθμός απειλεί την προσωπικότητα του Έλληνα. Δυστυχώς σήμερα ο όρος ηλεκτρονικό φακέλωμα ως εγγενής απειλή της αριθμοποίησης έχει εξαφανιστεί με ταχυδακτηλουργικό τρόπο από τα χέρια και τα στόματα των νομικών, των πολιτικών και λοιπόν επιδραστικών προσωπικότητων, οι οποίοι μοιάζει να έχουν υποστεί επιλεκτική αμνησία. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, έχει κολλήσει εδώ πέρα το. Είναι αυτό με το ίντερνετ που λειτουργεί σωστά, έτσι. Λειτουργεί όσο θέλουν αυτοί και όσο χρειάζεται.
Λοιπόν, διάβαζουμε παρακάτω. Orwell και μαύρες τρύπες του μέλλοντος. Στην εισαγωγή ενός αφιερώματος των δημοσιογράφων Φ. Καλιαγκόπουλου και Γ. Ταμπακόπουλου της εφημερίδας Καθημερινή με τίτλο ένας μαγικός και επικίνδυνος αριθμός απειλεί την προσωπικότητα του Έλληνα και υπότιτλο σε ποιο βαθμό ο ΕΚΑΜ παραβιάζει τη δικαιώματα του ατόμου και το απόρριτο της ιδιωτικής ζωής, διαβάζουμε τα ακόλουθα. Ένας μαγικός και επικίνδυνος αριθμός απειλεί την προσωπικότητα του Έλληνα. Τα αφηγηματικά μοντέλα του Orwell χρησιμοποιούνται συχνά και όχι πάντοτε επιτυχώς. Έχει γράψει το 1984 και το φάρμα των ζώων. Λοιπόν, προκειμένου κανείς να περιγράψει τις μαύρες τρύπες ενός μέλλοντος που πλέον δεν είναι ούτε μακρινό ούτε φανταστικό. Η συντριβή του ατόμου και η εξασθένιση της θελήσεως του μπροστά σε μια επέρτατη, απροσδιόριστη και ακατανόητη δύναμη δεν περνάει πια μέσα από τραγικές συγκρούσεις και ηρωικούς θανάτους, όπου κάθε πρωταγωνιστής εμφανίζεται με το όνομά του και την ιστορία του. Ένα νούμερο είναι αρκετό για να υποδηλώσει την αδυναμία του ατόμου, τη συντριβή των προθέσεών του, το ανώφελο της θελήσεως του. Ο άνθρωπος δεν έχει πια όνομα, χρεώνεται σε ένα νούμερο, επομένως σχεδόν αποσπάται από αυτόν, κινείται αυτόνομα σε δεδαλώδεις μηχανισμούς που όπως οι αρχαίες θεότητες επινοήθηκαν τον άνθρωπο αλλά δεν ελέγχονται από αυτόν, θριαμβική και ταυτόχρονα μελαγχολική δικαίωση του Orwell. Όλα αρχίζουν από ένα νούμερο εδώ στην Ελλάδα, το όνομασαν ΕΚΑΜ, ενιαίος κωδικός αριθμός Μητρώου, και θα παρακολουθεί τον Έλληνα πολίτη από τη γέννησή του ως το θάνατο. Είναι αυτό εδώ πέρα που το έχει βάλει για να το δούμε, να διαβάσουμε πιο εύκολα. Μια φανταστική σκηνή, λέει, στο ίδιο αφιέρωμα οι αρθογράφοι αφηγούνται μια φανταστική σκηνή με αγωνιστή έναν αριθμοποιημένο πολίτη, τον νούμερο 380151206 και ένα κρατικό υπάλληλο. Το συγκλονιστικό είναι ότι η φανταστική αυτή σκηνή, πώς περισημαίναν τους αρθογράφους, δεν είναι διόλου πρωτότυπη, είναι όμως κέρια, εκτιλήσεται στο έτος 2025. Φίλες και φίλοι, τρελό. Σας θυμίζω και την ταινία They Live, They Live We Sleep, την ταινία με τον Roddy Piper, που εκεί πέρα αυτοί οι εξωγήινοι, εκεί οι τύποι, τα περίεργα πρόσωπα, που βάζει τα γυαλιά, η ταινία που βάζει τα γυαλιά βλέπεις άλλα, στην πραγματικότητα ήταν και άλλα δείχνανε. Και εκεί πέρα σε ένα συνέδριο που ήταν, λέγανε ότι λέει, ο παγκόσμιος πληθυσμός, λέει, των ανθρώπων μέχρι το 2025, λέει, θα έχει υποταχθεί σε εμάς. Πάλι γι' αυτό εδώ 2025 μιλάει. Λοιπόν, το νούμερο αυτό ο άνθρωπος κοίταξε νευρικά το ρολόι του. Ο υπάλληλος του ελέγχου διαβατηρίων είχε χαθεί πριν 2 λεπτά πίσω από το παραβάν εκτάκτου ειδοποιήσεως και δεν είχε ακόμα φανεί. 3-4 λεπτά και ο υπάλληλος εμφανίστηκε, όχι μόνος. Τα δύο όργανα της ειδικής ομάδας ασφάλειας της ανθρωπότητας τον κοίταζαν αυστηρά. Εφότου δημιουργήθηκε στα 2025 αυτό το διακρατικό σώμα, αυτό το διαπεραστικό αυστηρό βλέμμα, το είχε δει επανελειμμένα στην τηλεοπτική του εφημερίδα στην εξάφραση των αντικρατικών σπινθήρων. Είστε φορέας του Dates. Λυπάμαι, δεν μπορείτε να ταξιδέψετε. Τι εννοεί Dates δεν ξέρουμε. Πίνοντάς τους αντιλημωτικές χειροπέδες. Να, σχέση με πώς λέμε και εμείς η υγειονομική κρίση εδώ. Φίλες και φίλοι, είναι γνωστά από παλιά τι θα συνέβαινε. Ο νούμερο αυτός εδώ πέρα, ο άνθρωπος που δεν έχει όνομα αντεπώνυμα, αλλά έχει ένα νούμερο που πάνε να φέρουν και εμάς στον προσωπικό αριθμό, κοίταξε τον υπάλληλο που πατούσε το κουμπί του μικροκομπιούτερ για να σβήσει τον πορτοκαλί φωτάκι που αναβόσβηνε μπροστά του. Μα ήταν μια εξέταση. Μου έχουν γνωστοποιήσει τους κινδύνους. Άλλωστε δεν μπορώ. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι η μεγάλη ανάληψη των 20.000 μονάδων που είπαν θα έχουμε πιστωτικές μονάδες για χρήμα. Θα τελειώσει και το ευρώ και οτιδήποτε άλλο νόμισμα υπάρχει. Που κάνατε την τράπεζα στις 4 και την τραπέζα χθες και δεν μπορέσαμε να την εξηγήσουμε. Καλύτερα να περάσετε τον ελέγχο αλήθειας. Έτσι. Πράγματι, μπορεί αυτή η φανταστική σκηνή να αγγίζει τα όρια της νεοσυρής φαντασίας. Μπορεί να αποτελεί την πλέον κακόπιστη και απεσιόδοξη προοπτική. Δεν είναι. Όλα αυτά, φίλες και φίλοι, σήμερα εμείς τα ζούμε. Τότε ήταν έτσι κάτι τυχαίο. Έτσι. Η ανάγνωση του κειμένου αυτού πραγματοποιήθηκε σε ομιλία που εκφωνήθηκε στο Ιερό Παρεκκλήσιο του Αγίου Μινά του Μύκονος 5 Οκτωβρίου 2024 και είναι το βίντεο εδώ με τον καθηγητή Βαθιώτη. Φίλες και φίλοι, τα βλέπουμε σήμερα τι συμβαίνει. Φίλες και φίλοι, είναι πολύ μεγάλο το άρθρο. Θα διαβάσω εδώ το τελείωμα για να κλείσουμε. Ήδη έχουμε πάει στη 1 ώρα και 3 λεπτά σε αυτό το βίντεο. Αν ανησυχούσαν για τον ΕΚΑΜ, γιατί δεν ανησυχούν κατά μείζωνα λόγο για τον σημερινό προσωπικό αριθμό, αφού εν έτη 2025 τεχνολογικές δυνατότητες του κράτους είναι διαστημικά προχωρημένες σε σχέση με τις αντίστοιχες δυνατότητες του 1986-87 και η ταινία αυτή, το Daily που σας είπα πριν εκεί με το Roddy Piper, είναι του 1988. Πάλι τυχαίο και αυτό, όχι βέβαια. Το ερώτημα τίθεται με το δεύτερο μνημονικό εμβολιασμό, λοιπόν, αμιλήχτο.
Πώς είναι δυνατόν ο ενιαίος κωδικός αριθμός Μητρώου να έχει τεθεί υπό 2 χρόνια στο στόχο μεγαλύτερης αυστηρότερης αμφισβήτησης, άλλα 40 χρόνια περίπου αργότερα ο προσωπικός αριθμός να προπαγανδίζεται, λατρεύεται ως μια μαγική εξέλιξη που θα εισαγάγει την Ελλάδα στον λογικό παράδεισο του Μίτσου Παπαστεριού. Επειδή γνωρίζουμε πλέον άριστα ότι ζούμε στον θαυμαστό ανάποδο κόσμο του 21ου αιώνα, απάτε αιώνα λέει εδώ, και επειδή κάθε μαγικό στην πραγματικότητα είναι προϊόν δαιμονικό, μήπως ο τεχνολογικός παράδεισος πρέπει να αναγνωστεί ορθώς ως τεχνολογική κόλαση? Φίλες και φίλοι, πόσο ξεκάθαρα είναι τα πράγματα, σας το λέω συνέχεια και όχι μόνο εγώ βέβαια. Καθίστε και σκεφτείτε τι θέλετε να ακολουθήσετε. Αυτά λοιπόν και με αυτό το βίντεο στο σύνολό του. Αν θέλετε να δείτε, έχω αναβάσει τα τελευταία 3,5 και πλέον χρόνια στο κανάλι μου στο odys.com που το έφτιαξα λόγω της λογοκρισίας. Μπορείτε να πατήσετε το πρώτο σύμπρωτο link και να δείτε εκεί πέρα την προσπάθειά μου. Πιστεύω ότι έχει τον κόπο και εμένα το ίδιο μου λένε. Διάβασα ένα άρθρο, δες ένα βίντεο και το κάνω. Βέβαια, αν θέλετε το κάνετε κι εσείς. Πάμε λοιπόν, σας χαιρετώ λοιπόν και με αυτό το βίντεο. Πρώτα Θεός θα τα πούμε στο επόμενο.